Παρακαλώ πολύ, μπείτε μέσα. Να ξεκινήσουμε την 7η και τελευταία συνεδρία, διότι η 7η και τελευταία συνεδρία έχει και αναφορές μεσημεριάτικα σε φαγητό, οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι λίγο προκλητικά τα πράγματα. Θα μπορείτε στο κέντρο να είσαι. Εγώ είπα τον κύριο Κουμπούλο, αλλά δεν ήθελε. Ναι, για να είναι η κυρία στο κέντρο. Σταμάτα. Δεν υπάρχει θέμα. Δεν υπάρχει. Ωραία. Λοιπόν, παρακαλώ μπείτε μέσα, λέω. Ακούγομαι έξω. Δεν ακούγομαι έξω. Άρα λοιπόν από την γραμματεία παρακαλώ πολύ τραβήξτε καν αυτή. Ναι. Λέω λοιπόν να συνεχίσουμε, διότι επαναλαμβάνω η 7η και τελευταία συνεδρία έχει και αρκετή αναφορά σε φαγητό, οπότε τα πράγματα θα γίνουν πιο δύσκολα όσο προχωράει η ώρα. Λοιπόν, να πω εξ αρχής, βλέπετε στο πρόγραμμα ότι έχουμε 1, 2, 3, 4 γραμμένες ανακοινώσεις, αλλά θα γίνουν 5. Οπότε λοιπόν ξεκινάμε με τον κύριο Ριζόπουλο, διδάκτορα εθνομουσικολογίας του Τμήματος Μουσικών Σπουδών του Ιωνίου Πανεπιστημίου. Δεν είναι ο κύριος που βλέπετε, γιατί είναι η κυρία, δηλαδή η κυρία Δαλακούρα θα μας κάνει την τιμή να διαβάσει την ανακοίνωση του κυρίου Ριζόπουλου, γιατί ο κύριος Ριζόπουλος δεν μπόρεσε να έρθει. Ο τίτλος της ανακοίνωσης είναι «Ρυθμοί της Θράκης σε διαβαλκανικό επίπεδο, εθνομουσικολογικές προσεγγίσεις και επιτόπια εμπλοκή στο πεδίο». Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Δαλακούρα. Λοιπόν, καλησπέρα μάλλον και εκ μέρους του κύριου Ριζόπουλου, ο οποίος έζησε στην Αθήνα και δεν κατόρθωσε να έρθει. Αρχές της δεκαετίας του 2000, Σεπτέμβρη στη Θεσσαλονίκη. Ως μέλος φοιτητικής χορευτικής ομάδας, βρέθηκα στο στέκι της θρακικής εστίας. Καθισμένοι σε μακρόστενα τραπέζια, γνωστοί και άγνωστοι, συζητούσαμε, πίναμε και ακούγαμε ιστορίες. Κάποια στιγμή, ο γκριζομάλης κύριος που καθόταν απέναντί μου άνοιξε την τσάντα του και έβγαλε από μέσα μια γκάιντα. Πρώτα το ασκή, έπειτα ένα τα μέρη των αυλών και τα εξαρτήματα. Ο ασκός γέμισε με αέρα και ο πρώτος ήχος της γκάιντας ξεπήδησε. Μετά το πρώτο σουμπέτι της γκάιντας έβγαλε ένα τουμπελέκι και τον συνόδευσα όσο μπορούσα τότε στα πρώτα μου μουσικά βήματα. Αργότερα κατάλαβα ότι ο μουσικός αυτός, ο Γιάννης Ντομπρίδης, υπήρξε μία από τις πιο εμβληματικές μορφές της γκάιντας του ευρύτικου χρώματος. Πολλές ανάλογες εμπειρίες ακολούθησαν και έτσι, ύστερα από δεκάδες γλέντια, συνευρέσεις και μουχαμπέτια, άρχισε να γίνεται αντιληπτό ότι κατά αναλογία με το ευρύτικο χρώμα μπορούμε να μιλήσουμε και για ρωμιλιώτικες και ανατολικοθρακιώτικες τροπές του ύφους, κάθε μια με τις δικές της διαβαθμίσεις. Η παρούσα διάλεξη εστιάζει σε αυτό που μπορούμε να παρατηρήσουμε μέσα από το σημερινό θρακιώτικο γλέντι στην Ελλάδα, όπου ορχήστρες γεννημένες και διαμορφωμένες εδώ ενσωματώνουν στο ρεπερτόριό τους χορούς και κομμάτια από τη Δυτική Θράκη, την Ανατολική Ρωμιλία και την Ανατολική Θράκη. Στόχος μου είναι να δοθεί έμφαση στα στοιχεία εκείνα που απασχολούν από ρυθμική, μουσική και πολιτισμική άποψη αυτά τα τρία ιδιώματα. Στη συνέχεια θα επιχειρήσω να δείξω αυτή τη συγγένεια και τη διαφοροποίηση των θρακιώτικων ιδιωμάτων μέσα από 3 σύντομα παραδείγματα. Το ενδιαφέρον μου δεν περιορίζεται στο μουσικό μέτρο ως αφηρημένο σχήμα. Εστιάζει στην αγωγή, στη μελωδική πλοκή και στη χορευτική λειτουργία, δηλαδή σε εκείνες τις παραμέτρους που δίνουν σε συγγενείς ρυθμούς διαφορετικό χρώμα και διαφορετική πολιτισμική βαρύτητα. Πρώτο παράδειγμα. Ξέσυρτος. Από τη θρακική εστία και τη συννεφιασμένη Θεσσαλονίκη περνώ τώρα στο χωροστάσι. Μάιος. Οι πρώτες εκδηλώσεις χορευτικών συλλόγων σε χωριά και κομμοπόλεις της Βόρειας Ελλάδας έχουν ήδη αρχίσει και οι πρόβες γίνονται ακόμη απογευματινές, συχνά με καπέλα κάτω από τον ήλιο. Εκεί η χοροδιδασκάλισσα αντιγράφει με τη φωνή της τον ήχο των οργάνων για να υπενθυμίσει στο τμήμα των εφήβων πώς θα πάρουν το σύνθημα για να ξεκινήσουν το χορό. Μπουμ, πα, μπουμ, μπουμ, πα, μπουμ, πα. Με αυτό το συνθηματικό τετράμετρο, σε ρυθμό αναγνωρίσιμο ως μπαγιό, φαίνεται να μπορούν να χορευτούν χοροί όπως Ξέσυρτος, Γύκνα, Τροήρος, Τρεις, Τραμπανιστός έως και ο Λαΐσιος. Σε ένα πρώτο επίπεδο, οι χοροί αυτοί μοιάζουν να μοιράζονται το ίδιο μετρικό υπόστρωμα. Ωστόσο, η ανάπτυξη της μελωδίας, οι πολύμετρες ή ασύμετρες φράσεις, η ταχύτητα, τα χαρακτηριστικά χτυπήματα του κουρστού, τα βήματα, οι ανάσες, οι κινήσεις των χεριών, καθώς και το ιδιαίτερο περιβάλλον μέσα στο οποίο αναπτύχθηκε κάθε κομμάτι, συνθέτουν διακριτές μουσικές και χορευτικές ταυτότητες.
Το φαινόμενο αυτό παρατηρείται σε όλο το θρακιώτικο φάσμα. Στη Δυτική Θράκη, στην Ανατολική Θράκη και στην Ανατολική Ρωμυλία. Τα επιμέρους παραδείγματα θα φανούν και στο σχετικό πινακάκι, όπου αντιστοιχίζεται ο χορός και ο ρυθμός, η περιοχή, η ενδεικτική ταχύτητα και το ύφος. Στα πρώτα μου βήματα, όπου έδινα τα πρώτα μέτρα για να μπει ο χορός, ο δάσκαλος με κοιτούσε προσεκτικά για να μου διορθώσει την ταχύτητα. Αυτό συνδεόταν και με την αγωγή που είχαν ήδη συνηθίσει οι χορευτές από το αρχαιακό υλικό με το οποίο μελετούσαν και έκαναν πρόβα. Πολύ σύντομα άρχισα να αντιλαμβάνομαι ότι έπρεπε να τραγουδώ εσωτερικά το ίδιο κομμάτι ή κάποιο συγγενές της αντίστοιχης περιοχής, ώστε να είμαι προετοιμασμένος και συγχρόνως πιο κοντά στη μουσική λογική της επιτέλεσης. Όσο περισσότερο η μελωδία αποτυπωμόταν μέσα μου, τόσο περισσότερο το απλό αυτό τετράμερο αποκτούσε το απαιτούμενο ύφος. Σήμερα, δουλεύοντας με τους φοιτητές μου, αντιλαμβάνομαι πότε κάποιος ή κάποια τραγουδά από μέσα του το μέτρο. Είναι η στιγμή κατά την οποία το ίδιο ρυθμικό σχήμα του μπαγιό πάβει να λειτουργεί ως απλό μετρικό περίγραμμα και αρχίζει να αποπνέει τη μουσική ολότητα που καλείται να εκφράσει. Το πινακάκι δεν αποτυπώνει κλειστές κατηγορίες, αλλά φασματικές σχέσεις ανάμεσα σε συγγενές μέτρο, αγωγή, ύφος και τοπική χρήση. Το εξάσιμο αποτελεί ένα κοινό ρυθμικό πεδίο ανάμεσα στη Δυτική Θράκη και την Ανατολική Ρωμυλία. Πάνω σε αυτό το πεδίο αναπτύσσονται διαφορετικές αγωγές, χορευτικές λειτουργίες και εκτελεστικές λογικές. Ο πιο διαδεδομένος χορός που συνδέεται με αυτό το ρυθμό είναι ο ζωναράδικος. Γύρω του, ωστόσο, συναντούμε και άλλους χορούς γνωστούς στο ευρύτερο θρακιώτικο συμφραζόμενο, των οποίων οι επιμέρους διαφοροποιήσεις παραμένουν σαφείς για τους ίδιους τους φορείς. Ακόμη και ανάμεσα σε χορούς όπως η Ντρίστα και ο Κουλουριαστός, οι ντόπιοι αναγνωρίζουν λεπτές αλλά ουσιαστικές διαφορές. Αν παρατηρήσουμε πιο προσεκτικά το τοπικό ιδίωμα του νταούλιου, αναδεικνύονται δύο ιδιαίτερα σημαντικές παράμετροι. Η πρώτη αφορά μια λογική που σε αναλυτικό επίπεδο θα μπορούσε να περιγραφεί ως υπέρθεση ρυθμών. Από τη μια έχουμε το ρυθμό που εξελίσσεται εσωτερικά στο 6/8. Από την άλλη, αναδεικνύεται ένα δεύτερο επίπεδο έμφασης που οργανώνεται μέσα από τα πρώτα χτυπήματα κάθε μέτρου. Σε μια τετράμετρη φράση, για παράδειγμα, οι μπότες του πρώτου, του τρίτου και του τέταρτου μέτρου μπορεί να προβάλλονται με μεγαλύτερη οξύτητα, με αποτέλεσμα να σχηματίζεται ένα δεύτερο ρυθμικό ίχνος πάνω από το βασικό μέτρο. Βλέπετε δείγματα υπέρθεσης ρυθμών στο εξάσιμο. Αυτή η υπέρθεση ρυθμών αποτελεί σήμερα χαρακτηριστικό αναγνωρίσιμο από πολλούς παίκτες του ιδιώματος, παρότι η ακριβής ιστορική της προέλευση δεν είναι πάντα διαυγής. Σε κάθε περίπτωση, η σύγχρονη πρακτική του νταουλιού στη Θράκη φανερώνει μια εξελισσόμενη μορφή επιτέλεσης. Το εξάσιμο αυτό πεδίο, διαδεδομένο ευρύτερο στα Βαλκάνια, αλλά και ανατολικότερα στον Πόντο ή ακόμη και στο Ιράν, μας επιτρέπει να υποψιαστούμε διαδικασίες συγγένειας, όσμωσης και αμοιβαίων επιρροών. Η δεύτερη παράμετρος αφορά τη μετάβαση από τον ζωναράδικο στον τσέστο. Σε μία πρώτη ανάγνωση, ο τσέστος μοιάζει να είναι ο πιο γοργός ζωναράδικος. Όμως η μεταβολή αφορά και την ίδια την εκφορά, δηλαδή τον τρόπο με τον οποίο το ρυθμικό σχήμα προσλαμβάνει σφρίγος, εξωστρέφεια και κινητική ένταση. Στην περίπτωση του τσέστου έχουν παρατηρηθεί και φαινόμενα ρυθμικής πλαστικότητας. Με τον όρο αυτό αναφέρομαι σε μικρομετατοπίσεις έμφασης και χρονικής αίσθησης που επηρεάζουν αισθητά το ύφος, χωρίς να διαλύουν τον αναγνωρίσιμο ρυθμικό τύπο. Έτσι, όταν το πρώτο χτύπημα εμφανιστεί ελαφρώς νωρίτερα, το κρουστό προβάλλεται εντονότερα μέσα στο φάσμα του άσου και προδιαθέτει το χορευτή για μια ακόμα πιο γοργή αίσθηση. Σε ορισμένες περιπτώσεις, ο τσέστος μοιάζει να δανείζεται από τον γειτονικό επτάσιμο, ιδίως από τη διάρθρωση 4-3, ένα μέρος της εσωτερικής του έντασης, χωρίς να μετασχηματίζεται συνολικά το μέτρο. Η σχέση αυτή στον εξάσιμο και στον επτάσιμο είναι ιδιαίτερα αποκαλυπτική. Δείχνει τη γυτνίαση των δύο ρυθμικών πεδίων και εξηγεί γιατί ο τσέστος έχει περιγραφεί, όχι τυχαία, και ως μια θρακική μορφή πυρίχιου. Πολλά από τα ενεάσιμα της Θράκης είναι γνωστά και πέρα από τα στενά όρια της περιοχής. Καρσιλαμάδες και σιρτά συγκαθιστά χορεύονται με μεγάλη διάδοση και αποδοχή, όπως συμβαίνει και με τους ζωναράδικους, επειδή ενεργοποιούν μορφές χορού ιδιαίτερα οικίες, είτε σιρτές είτε αντικριστές. Όταν όμως τα παρατηρήσει κανείς μέσα από το φίλτρο της ρυθμικής και πολιτισμικής ιδιωματικής έκφρασης, προκύπτουν ορισμένα χαρακτηριστικά που αξίζουν ιδιαίτερη προσοχή. Το πρώτο αφορά την ίδια την ονοματοδοσία. Οι όροι αυτοί δημιουργούν συχνά σύγχυση, επειδή δεν αντιστοιχούν πάντοτε στα ρυθμικά και χορευτικά φαινόμενα σε όλες τις υποπεριοχές. Στη Δυτική Θράκη, ως σιρτά συγκαθιστά μπορούν να αναφέρονται γοργοί ενεάσιμοι ρυθμοί που χορεύονται σιρτά. Στην Ανατολική Ρωμυλία, ο όρος συγκαθιστά μπορεί να χρησιμοποιηθεί για επτάσιμους χορούς που χορεύονται αντικριστά.
Στο νεάσιμο πεδίο, αντίστοιχες μορφές ονομάζονται συχνά καρσιλαμάδες, ενώ στην Ανατολική Θράκη οι ίδιες ή συγγενείς μορφές εμφανίζονται συνήθως με σαφώς βραδύτερη αγωγή. Το σημείο αυτό δείχνει ότι η ονομασία, το μέτρο, η ταχύτητα και η χορευτική λειτουργία δεν συμπίπτουν πάντοτε με απόλυτο τρόπο. Το δεύτερο χαρακτηριστικό αφορά τη διαρθρωτική δυναμική του ίδιου του εννεάσιμου μέτρου. Σε σχέση με άλλα ρυθμικά πεδία, όπως οι μπαϊντούσκες, οι ζωναράδικοι, τα μαντιλάτα ή τα ξυσιρτά, το νεάσιμο εμφανίζει μια πιο εκτεταμένη εσωτερική ανάπτυξη. Αυτό το στοιχείο μας οδηγεί σε μια ανάγνωση που συνομιλεί με την προσοδεία και τους ρυθμικούς πόδες. Με όλες τις αναγκαίες επιφυλάξεις που επιβάλλει μεγάλη ιστορική απόσταση, το παλαιότερο σύστημα του τρίσιμου, του τετράσιμου και του πεντάσιμου ρυθμικού γένους μπορεί ακόμα να λειτουργήσει ως εργαλείο γρήγορης ταξινόμησης και κατανόησης ορισμένων σύγχρονων θρακιώτικων μορφών. Υπό αυτή την οπτική, ο συρτός, ο σικαθιστός και ο καρσιλαμάς εμφανίζονται συχνά ως σχέσεις διποδίας δακτύλου πέωνα και ενίοτε πέωνα δακτύλου, ενώ στην Ανατολική Θράκη ο καρσιλαμάς παρουσιάζει συχνά και δομές που προσεγγίζουν μια ιαμβική τριποδία. Το παράδειγμα αυτό κρατά περισσότερο ζωντανό έναν διάλογο ανάμεσα στην αριστοξένεια ρυθμική και στη σύγχρονη επιτελεστική πράξη της Θράκης. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να προσθέσω έναν σύντομο αναστοχασμό πεδίου. Η δική μου σχέση με τη θρακιώτικη παράδοση διαμορφώθηκε μέσα από μία έμπρακτη φιλοξενία. Ως μη θρακιώτης, βρέθηκα πολλές φορές να συμμετέχω σε θρακιώτικες εκδηλώσεις και να τιμώμαι με την εμπιστοσύνη μουσικών και κοινοτήτων, οι οποίοι μου επέτρεψαν να δω από κοντά τα χαρακτηριστικά του ύφους τους και να επιχειρήσω να τα εκφράσω μουσικά. Το στοιχείο αυτό έχει σημασία γιατί δείχνει ότι το πεδίο συγκροτείται από πρακτικές υποδοχής, μαθητείας και συνεπιτέλεσης. Παράλληλα, η σημερινή εικόνα της θρακιώτικης παράδοσης φανερώνει και τη μεταβολή των ίδιων των μουσικών της μορφών. Από μικρότερα σχήματα, όπως το ντουέτο «Γκάιντα» του Μπελέκη, που θυμάμαι στη θρακική εστία γύρω στο 2000, περνάμε σε πληρέστερες αστικές και σκηνικές εκδοχές, όπου εντάσσονται σταθερά το νταούλι, η θρακιώτικη λύρα, το καβάλ και το ακορντεόν, ενώ το κλαρίνο και το βιολί διατηρούν διακριτό και διαχρονικό ρόλο. Η μεταβολή αυτή φωτίζει τον τρόπο με τον οποίο η θρακιώτικη επιτέλεση προσαρμόζεται, διευρύνεται και συνεχίζει να παράγει αναγνωρίσιμο ύφος μέσα σε νέες συνθήκες. Αξίζει να σημειωθεί, έστω ενδεικτικά, ότι ο υλικός πολιτισμός συνομιλεί άμεσα με την οργανολογία, καθώς στοιχεία της φορεσιάς συχνά διακοσμούν τα όργανα ή αναρτώνται από αυτά. Έτσι, ο ήχος, η εικόνα και η υλικότητα εμφανίζονται ως συγκοινωνούντα στοιχεία της ίδιας επιτέλεσης. Θα ήθελα να κλείσω με 3 σύντομες επισημάνσεις. Πρώτον, οι ρυθμοί της Θράκης συνθέτουν ένα συγγενικό, αλλά όχι ομοιογενές πεδίο. Κοινά μέτρα, συγγενείς αγωγές και γειτονικές μορφές συνυπάρχουν με διακριτές μελωδικές πλοκές, χορευτικές λειτουργίες και τοπικά ύφη. Δεύτερον, το θρακιώτικο ρυθμικό ιδίωμα γίνεται κατανοητό πληρέστερα όταν το αντιμετωπίζουμε ως επιτέλεση. Η αγωγή, η εκφορά, ο μικροχρονισμός, το βήμα και η κοινότητα της πράξης προσδίδουν στο μέτρο το ιδιαίτερο χρώμα και τη δική του πολιτισμική βαρύτητα. Τρίτον, η Θράκη αναδεικνύεται εδώ ως δυναμικό ρυθμικό τοπίο, μέσα στο οποίο ιστορία, μετακινήσεις, μαθητεία, διασταυρώσεις και σύγχρονες μεταβολές εγγράφονται στην ίδια τη μουσική και χορευτική πράξη. Με αυτή την έννοια, ο ρυθμός στη Θράκη λειτουργεί ως φορέας μνήμης, ως δείκτης ύφους και ως πεδίου, όπου οι κοινότητες συνεχίζουν να αναγνωρίζουν, να διαπραγματεύονται και να ανανεώνουν τις επιτελεστικές τους ταυτότητες. Ευχαριστούμε θερμότατα την κυρία Δαλακούρα για την ανάγνωση της πολύ ενδιαφέρουσας ανακοίνωσης του κύριου Ριζόπουλου, αλλά και τον ίδιο τον κύριο Ριζόπουλο για την τήρηση του χρόνου. Λοιπόν, προχωράμε στην επόμενη ανακοίνωση, η οποία θα γίνει από τον Ευάγγελο Μπετσίδη, φιλόλογο τουρκικής γλώσσας, ο οποίος σπούδασε σε εμάς, στο Δημοκρατικό Πανεπιστήμιο Θράκης, στο πρώην τμήμα γλώσσας, λογοτεχνίας και πολιτισμού παρευξηνίων χωρών, με ειδικότητα βέβαια την τουρκική γλώσσα, με μετεκπαίδευση στην Τουρκία και μεταπτυχιακό στο Πανεπιστήμιο του Αιγαίου. Διδάσκει τώρα στο ΙΜΧΑ, πολύ ωραία. Η ανακοίνωσή του έχει τίτλο «Μορφολογική και σημασιολογική προσέγγιση της τουρκικής προέλευσης επωνύμων της Αλεξανδρούπολης». Έχει πολύ ενδιαφέρον αυτό, έτσι, διότι τα επώνυμα, για όσους ξέρουμε τουρκικά, έτσι, καθώς κυρίως συνδέονται με παρατσούκλια, σε μεγάλο βαθμό, όταν ακούν οι Τούρκοι φίλοι μου ακαδημαϊκοί τα επώνυμά μας, μηδιούν.
Πολύ καλησπέρα. Θα παρακαλέσω λίγο το PowerPoint. Εξαιρετικά. Λοιπόν, εγώ λίγο θα ξεφύγω από τα πλαίσια των προηγούμενων εισηγήσεων. Η δική μου εισήγηση έχει να κάνει περισσότερο μία γλωσσική προσέγγιση του ζητήματος το οποίο θα θίξω. Και όπως βλέπετε στον τίτλο του, η εισήγησή μου έχει το θέμα «Μορφολογική και σημασιολογική προσέγγιση των τουρκικής προέλευσης επιθέτων της Αλεξανδρούπολης». Μία εισήγηση η οποία η ιδέα αποτέλεσε πέρσι τέτοιο καιρό για το ονοματολογικό συνέδριο που διενεργήθη στη Δράμα τον Οκτώβριο που μας πέρασε, όπου ήταν η αφορμή να κάνω μία μεγάλη έρευνα στην περιοχή του Νοτίου Εύρου, συμπεριλαμβανομένης αυτής και της Αλεξανδρούπολης, για επίθετα τα οποία πολλοί και πολλές από εσάς θα τα ακούσετε αυτή τη στιγμή, που πολύ πιθανόν να είναι και ένα δικό σας επίθετο, από ποια λέξη τουρκική προέρχεται, τι επίθυμα έχουμε, γιατί η τουρκική γλώσσα είναι μία γλώσσα η οποία είναι συγκολητική. Θα το δούμε παρακάτω έμπρακτα τι εννοούμε συγκολητική γλώσσα και κατ' επέκταση τι σημαίνει αυτό το επίθετο. Και συνεχίζουμε. Πρωτίστως, τέθηκαν κάποιοι στόχοι ερευνητικοί. Ο πρώτος στόχος ήταν να υπάρξει μία συλλογή και μία καταγραφή αποκλειστικά και μόνο των τουρκικής προέλευσης επωνύμων της Αλεξανδρούπολης. Εφόσον συγκεντρώθηκε αυτό το υλικό, στη συνέχεια έπρεπε να ακολουθηθεί η μορφολογική ανάλυση των επιθέτων. Στη συνέχεια η σημασιολογία. Τώρα η έννοια μορφολογία και σημασιολογία είναι γλωσσολογικοί όροι. Διευκολύνω λέγοντας ότι η σημασιολογία αναφερόμαστε στη σημασία της κάθε λέξης και μορφολογία από πού προέρχεται η κάθε λέξη. Και στη συνέχεια υπάρχουν κάποια συμπεράσματα, τα οποία συμπεράσματα αποτελούν την αφορμή για την μετέπειτα έρευνα του συγκεκριμένου θέματος. Πρωτίστως όμως να αναφερθώ όσο το δυνατόν συντομότερο στο έργο της ονοματολογικής εταιρείας, οποία εδρεύει στην Αθήνα. Είναι ένας διεπιστημονικός κλάδος που μελετά σημασία, ετυμολογία, μορφολογία ονομάτων, κύριων ονομάτων. Οι ονοματολόγοι ασχολούνται με την ανάλυση επιθέτων ανθρωπονυμίων, τοπονυμίων, επωνύμων, ακρονυμίων και παρονυμίων. Βέβαια, ο κάθε ονοματολόγος ερευνά το συγκεκριμένο θέμα από τη δική του σκοπιά. Ασχολούνται γλωσσολόγοι με την ανάλυση των ονομάτων, ιστορικοί, ανθρωπολόγοι, κοινωνιολόγοι. Είναι ένα ζήτημα το οποίο έχει πάρα πολλές προεκτάσεις. Βεβαίως, η ονοματολογική εταιρεία ανά 2 χρόνια έχει το συνέδριό της, το οποίο διενεργείται σε διαφορετικά σημεία της Ελλάδος. Το τελευταίο συνέδριο διενεργήθη στη Δράμα με θέματα ονοματολογικά της Ανατολικής Μακεδονίας και Δυτικής Θράκης. Πριν 2 χρόνια το ονοματολογικό μας συνέδριο διενεργήθη στην Ανδρίτσενα της Πελοποννήσου με τα ονοματολογικά της Πελοποννήσου και το ερχόμενο συνέδριο, καλώς εχόντων των πραγμάτων, μετά από 2 χρόνια σε κάποιο νησί του Βορείου Αιγαίου, με αντίστοιχα ονοματολογικά των ευρύτερων περιοχών. Και ξεκινάμε τώρα τη μεθοδολογία. Πώς διενεργήθη η μεθοδολογία και πώς έγινε η συλλογή αυτού του υλικού. Πρωτίστως, προφορικές συνεντεύξεις, ελεύθερες συζητήσεις με κατοίκου του Δήμου Αλεξανδρούπολης. Μελέτη αρχείων, πολιτιστικών και εξοραϊστικών σύλλογων. Πήραμε διοικητικά συμβούλια, επιτροπές, είδαμε τι επίθετα υπάρχουν και αυτά τα επίθετα αποτέλεσαν το υλικό της εισήγησης. Και φυσικά υπάρχουν και κάποιες τοπικές εκδόσεις και κάποια συγγραφικά πονήματα τοπικών ερευνητών. Εφόσον μαζεύτηκαν όλα αυτά τα επίθετα, το επόμενο στάδιο ήταν να υπάρξει μια ταξινόμηση. Το κάθε επίθετο φυσικά φέρνει ιστορία, καθώς και συνδέεται η γλώσσα με την ιστορία, γιατί το επίθετο σήμαινε κάτι. Είχαμε πολλές μετακινήσεις από το 22 και μετά, με τη συνθήκη της Λοζάνης, της ανταλλαγής του πληθυσμού, και έτσι οι κάτοικοι, οι άνθρωποι οι οποίοι έφυγαν από τη Μικρά Ασία και εγκαταστάθηκαν στην περιοχή της Θράκης και όχι μόνο, γιατί υπάρχουν και επίθετα τουρκικής προέλευσης σε όλη την Ελλάδα, ο καθένας μέσω του επίθετό του έδειχνε κάποια χαρακτηριστικά.
Και ξεκινάμε με τα επαγγελματικά. Πολλά επίθετα προέρχονται από επαγγέλματα τουρκικά. Συνεχίζουμε με ιδιότητα, χαρακτήρα και κατάσταση ανθρώπου. Θα τα πούμε αναλυτικά. Σωματικά χαρακτηριστικά, επίθετα τα οποία σχετίζονται με εμφάνιση και με ασθένεια. Ζωονυμικά επίθετα, φυτονομικά επίθετα, επίθετα τα οποία δηλώνουν καταγωγή, θρησκειονομικά και τέλος επίθετα που σχετίζονται με τη διοίκηση και τη δικαιοσύνη. Εδώ λοιπόν το πρώτο μοτίβο είναι τα επίθετα τα οποία σχετίζονται με τα επαγγέλματα. Τυχαία να αναφέρω το επίθετο Αραμπατζής και προηγουμένως που ανέφερα ότι η τουρκική γλώσσα είναι συγκολητική. Τι εστί συγκολητική γλώσσα? Ότι όλα τα γραμματικά φαινόμενα σχετίζονται με μία κατάληξη. Ένα επίθυμα, μία παραγωγική κατάληξη είναι η κατάληξη του επαγγέλματος. Έτσι λοιπόν έχουμε τη λέξη αραμπά, που είναι το αυτοκίνητο στα τουρκικά. Συγκολλάται το επίθυμα «τζ», το οποίο επίθυμα «τζ» σχηματίζεται βάσει μίας αρμονίας, η οποία σε αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει λόγος να αναφερθεί, ένας κανόνας τεχνικής φύσης. Και έτσι λοιπόν προέκυψε το επίθετο «αραμπατζ», που είναι ο αμαξάς. Συνεχίζουμε με το επίθετο «μπαλτζής». Εγώ βάζω και το αρσενικό και το θηλυκό για ευνόητους λόγους. Είναι και ο κύριος Μπαλτζής και η κυρία Μπαλτζή. Πράγμα το οποίο δεν υφίσταται στα τουρκικά, γιατί δεν έχουμε διάκριση σε επίθετα. Έχουμε επομένως τη λέξη μπαλ και το επίθετο και η συγκολητική κατάληξη «τζ» μας κάνει τον μπαλτζ, που είναι ο μελάς. Βεβαίως βλέπουμε όμως στην υπόλοιπη Ελλάδα ότι υπάρχει και το επίθετο μελάς, αλλά υπάρχει και στην ευρύτερη περιοχή του Εύρου το επίθετο μπαλτζ. Εδώ θα τα πούμε στις παρατηρήσεις στο τέλος της εισήγησης κάποιες προτινόμενες προτάσεις για τη συνέχεια της έρευνας. Έχουμε το επίθετο βοιατζής από τη λέξη μπογιά, που είναι η μπογιά, μποιατζού. Έχουμε τον γκεμανατζή από τη λέξη κεμάν, το βιολί. Έχουμε τον δεβετζή από τη λέξη ντεβέ, που είναι η καμίλα και είναι ο καμιλιέρης. Το επίθετο το οποίο το γνωρίζετε όλοι και όλες, το επίθετο κουιουμτζής, από τον κουιουμτζού που είναι ο κοσμηματοπόλης, ο τζαμτζής και ο δεμύρογλου. Από εκεί να πούμε για το ογλού, θα συνεχίσουμε σε μια άλλη εισήγηση, ότι είναι ο γιος του σιδερά. Αυτή η λέξη οούλ, την οποία την ακούμε σε πάρα πολλά επίθετα, και μπορώ να πω ότι η συνέχεια της κατάληξης ογλού είναι η κατάληξη όπουλος. Έτσι λοιπόν το επίθετο Παπαδόπουλος προέρχεται από τον παπάζ, που είναι ο παπάς ογλού, ο γιος του παπά και Παπαδόπουλος. Θα αναφερθούμε και στη συνέχεια. Επίσης έχουμε το επίθετο που γνωρίζουμε όλοι, το επίθετο τερζή, που είναι ο ράφτης, το επίθετο Μπαχτσεβάνης, Μπαξεβανίδης, από τη λέξη Μπαχτσεβάν, που είναι ο κυπουρός, ο Χασάπης, ο Τσομπανίδης, από τη λέξη Τσομπάν, ο Καβανόζης, από τον κατασκευαστή δοχείων, και ο Ναλμπάντης, που είναι ο πεταλωτής. Συνεχίζουμε στην ιδιότητα χαρακτηριστική κατάσταση ανθρώπου. Το πιο χαρακτηριστικό επίθετο που όλοι το γνωρίζετε και έχει δοθεί και η ονομασία του και στο πάρκο, αλλά πολύ πιθανό να μην γνωρίζουμε το τι σημαίνει στα ελληνικά, είναι το όνομα του πρώτου δημάρχου μας, το επίθετο Αλτιναλμάζης, μία σύνθετη λέξη μεταξύ της λέξης Αλτν, που είναι ο Χριστός, και Αλμάζ, αυτός που δεν λαμβάνει κάτι. Άρα το επίθετο Αλτιναλμάζης, ένα τιμητικό επίθετο που προσδίδει την ιδιότητα του μη λαμβάνων χρυσού, του αδωροδόκητου. Συνεχίζουμε με το επίθετο δελής, το οποίο δελής το βλέπουμε και ως πρώτο συνθετικό σε πολλά επίθετα. Το επίθετο Δελιγιώργης, Δελιβασίλης, Δελινικόλας, όπου Ντελή είναι ο τουρκικός, ο τρελός, ναι. Συνεχίζουμε με το επίθετο Λαφτσής, που έχουμε το Λαφ, που είναι ο λόγος, και το Λαφτσού, που είναι η κατάληξη του επαγγελμάτου, και είναι ο γυρολόγος. Ο Γεμουσακάκης, που είναι ο μαλακός, ο Κυμπάρης, που είναι ο ευγενικός, ο Τζεσούρης, που είναι ο γενναίος, και ο Κεσκίνης, που είναι ο κοφτερός. Συνεχίζουμε στα σωματικά χαρακτηριστικά, εξωτερική εμφάνιση, το επίθετο Σαρίδης, από τη λέξη Σαρού. Γι' αυτό και από τις ελληνικές ταινίες του 1950 με τον Ξανθόπουλο, πιθανόν να ακούγατε ότι η οικογένεια Σαρίογλου, που έρχεται από τη Μικρά Ασία, η οικογένεια Σαρίογλου ήταν η οικογένεια Κιτρινοπού, όπου το κίτρινο και το ξανθό, το ογλου έγινε όπουλος και προέκυψε η οικογένεια Σαρίογλου σε οικογένεια Ξανθόπουλου. Έτσι ενημερωτικά. Καρασμανάκης, το επίθετο ο Μαύρος Οθωμανός, το επίθετο Τοπαλίδης και Τοπαλίδη, που είναι ο Κουτσός, το επίθετο Τσολάκης, Τσολάκογλου και τα λοιπά, που είναι ο Κουλός, το επίθετο Μπουγιούκας, που είναι ο Μεγάλος,
το επίθετο κιουτσουκτσής, που είναι ο μικρός, μπουγιούκ και κιουτσουκ, ο μικρός και ο μεγάλος σε έκταση. Γιατί μπορεί κάποιος να νομίζει ότι κιουτσουκ είναι ο μεγάλος σε ηλικία. Το επίθετο τσιπλάκης, που είναι ο γυμνός, και το επίθετο σισμανίδης, που είναι χοντρός, επαναλαμβάνω όμως για κιλά. Γιατί στα τουρκικά έχουμε και επίθετο χοντρός, αλλά όχι για κιλά, για ένα χοντρό παλτό, για ένα χοντρό ύφασμα κτλ. Ζωονυμικά επίθετα. Το επίθετο Καρατζάς, που είναι το ελάφι, το Ασλανίδης ποντιακό επίθετο το λιοντάρι, ο Καπλάνογλου το ίδιο, η Τίγρης και Λεμπεκίδης από την Πεταλούδα, και το επίθετο, επίσης επίθετο γνωστό, το επίθετο Κούρτης, Κουρτίδη, Κουρτίδου, Κουρτάκης κτλ. Που προέρχεται από τη λέξη Κουρτ, που είναι ο λύκος. Ζωονυμικά επίθετα, το επίθετο Τσαβδαρίδης από τη Σίκαλη, το επίθετο Αρμουτίδης και Αρμουτίδου από το Αχλάδι, και το επίθετο Φιντάνης, Φιντανίδης ή Φιντανίδου από το Δενδρίλιο, το Φιντάνι. Εδώ τώρα λοιπόν να κάνω μια ειδική αναφορά στα επίθετα τα οποία προέρχονται από τόπο καταγωγής. Πολύ σημαντικά, γιατί θέτοντας ένα επίθετο το οποίο σχετίζεται με την καταγωγή, πολλοί και πολλές θέλανε να κρατήσουν την καταγωγή τους μέσω του επιθέτου τους. Και φυσικά εδώ να αναφέρω ότι έχουμε και επίθετα από τοπόσημα. Ένα επίθετο το οποίο δεν αναφέρεται εδώ και θεωρώ είναι τιμή να αναφερθεί είναι το επίθετο Φανφάνη της αγαπημένης μας Τζούλιας Φανφάνη Μαλακόζη, το οποίο είναι ένα επίθετο τοπόσιμο από το Φανφάν Τσεσμέ στο Κιούκ της Αδριανούπολης, που είναι η λίμνη του Φανφάν. Συνεχίζουμε τώρα με το επίθετο Κεσανλής. Εδώ σας είχα αναφέρει στην αρχή ότι η τουρκική γλώσσα λειτουργεί συγκολητική. Κεσάν είναι η Κεσάνη και το Λ, αυτή είναι μία άλλη κατάληξη που δηλώνει καταγωγή και κατ' επέκταση επίθυμα επιθέτου στα τουρκικά. Άρα Κεσανλ, οι Κεσανλίδες που ζουν στην Αλεξανδρούπολη, είναι οι κάτοικοι της Κεσάνης. Το επίθετο Μαλτεπιώτης και Μαλτεπιώτη από το Μάλτεπε της Μακράς Γεφύρας. Το επίθετο του αγαπητού Πασχάλη και της Γιάννας Σταμπουλίδης από τη λέξη Ιστάμπουλ της Κωνσταντινούπολης. Το επίθετο Εδύρνελης από το Εντύρνε της Αδριανούπολης. Το επίθετο Ισμυρλιάδου και Ισμυρλιάδης από το Ίσμυρ. Και εδώ λίγο στο επίθετο Καραμανίδης υπάρχουν δύο απόψεις, ότι μπορεί να είναι ένα επίθετο το οποίο σχετίζεται με την Καραμανία της Καπαδοκίας, αλλά πέραν τούτου Καχραμάν είναι ο ήρωας στα τουρκικά. Άρα λοιπόν το επίθετο Καραμανίδης μπορεί να έχει μία σημασιολογική απόδοση του ήρωα. Θρησκειονομικά επίθετα. Έχουμε στην Αλεξανδρούπολη και στην περιοχή των Φερών το επίθετο Πεϊχαμπέρης, όπου Πεϊγκαμπέρ είναι ο προφήτης. Το αντίστοιχο επίθετο Σεϊτανίδης, που είναι ο διάβολος. Παπάζογλου, αυτό που έλεγα προηγουμένως, ο γιος του Παπά, και η συνέχεια του επιθέτου Παπάζογλου είναι το επίθετο Παπαδόπουλος και Παπαδοπούλου. Και τέλος το επίθετο Χατζιοακίμ, Χατζηδημητρίου κτλ., όπου η λέξη Χατζ είναι το πρώτο συνθετικό και είναι ο ιερός προσκυνητής. Τέλος, έχουμε επίθετα με τη διοίκηση, το επίθετο Μουχταρίδη και Μουχταρίδου, που είναι ο κοινοτάρχης, το επίθετο Καϊμακαμούδης, το επίθετο Καδόγλου, που προέρχεται από τη λέξη Καντ, που είναι ο καδής στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, και το επίθετο Βεζιρτζής, Βεζίρ ο Βεζίρης και Βεζιρτζή, που προέκυψε το επίθετο. Συμπεράσματα. Τα οποία μπορεί να αποτελέσουν και προτάσεις βελτίωσης της συγκεκριμένης έρευνας. Υπάρχουν επίθετα τα οποία τα βλέπουμε και με την ελληνική εκδοχή και με την τουρκική. Έχουμε στην Αλεξανδρούπολη το επίθετο Κουγιουμτζής, αλλά έχουμε και το επίθετο Χρυσοχώου, όπου Χρυσοχώου είναι το επίθετο, η μετάφραση του επίθετου Κουγιουμτζής. Έχουμε το επίθετο Ψαθάς, αλλά έχουμε και το επίθετο Χασρτζού, που στα τουρκικά είναι ο Ψαθάς. Και φυσικά έχουμε το επίθετο Δικηγόρος, αλλά έχουμε και το επίθεμα Αβουκάτης. Υπήρχε το επίθεμα Αβουκάτης, το οποίο άλλαξε για να μην παραπέμπει σε τουρκική λέξη. Επίσης, μια παρατήρηση. Έχουμε μια προέκταση στο κομμάτι της φωνολογίας. Βλέπουμε πώς λοιπόν επίθετα, το οποίο είναι το επίθετο δεβετζής, όπου αυτό το γράμμα ντε, το οποίο υπάρχει στην τουρκική αλφάβητο, μετετράπει σε δέλτα. Όπως το επίθετο μπαξεβάνη, δηλαδή βλέπουμε ότι το γράμμα ξι, το οποίο δεν υφίσταται στα τουρκικά, αν θέλουμε να αποδώσουμε το αντίστοιχο γράμμα στα ελληνικά, κάνοντας μία σύγκριση, θα πούμε ότι το χ και το τσε αποδίδει το ξι.
Και τέλος έχουμε και το επίθετο ντεμίρ, είναι η ίδια περίπτωση με το ΔΒG, όπου έχουμε το γράμμα ντε που έγινε δέλτα. Συμπεράσματα, προτάσεις βελτίωσης και ολοκληρώνω. Η επόμενη έρευνα, η οποία, εντάξει, η συγκεκριμένη έρευνα είναι μια έρευνα σε πολύ πρωταρχικό στάδιο, δεν υπήρχε κάτι μέχρι πρότινος. Η επόμενη έρευνα, η οποία σχετίζεται με τα επώνυμα, μπορεί να περιλαμβάνει επώνυμα όλου του νομού Εύρου. Η μελλοντική έρευνα μπορεί να αναλύσει την εμφάνιση και την εξέλιξη του κάθε επιθέτου. Φερρυπίν ανέφερε προηγουμένως ότι υπάρχει το επίθετο αβουκάτης, υπήρχε. Και υπάρχει τώρα το επίθετο δικηγόρος. Για ποιο λόγο το επίθετο δικηγόρος έγινε δικηγόρος και δεν παρέμεινε στην τουρκική λέξη? Και τέλος, μία έρευνα η οποία είναι πολύ σημαντική, συμπεριλαμβάνονται όλα εκείνα τα επίθετα τα οποία πλέον έχουν εξαφανιστεί. Ένα χαρακτηριστικό επίθετο το οποίο υπήρχε στην έρευνά μου είναι το επίθετο Μπιλμέζογλου, το οποίο υπήρχε στην Αλεξανδρούπολη. Συγγνώμη. Κύριε Μερκούρη, χίλια συγγνώμη. Υπάρχει, ωραία. Άρα ένας λόγος παραπάνω. Ναι. Αλλά υπάρχουν κάποια επίθετα τα οποία πλέον δεν υφίστανται. Νομίζω αυτά για πρώτη φορά. Ευχαριστώ θερμά όλους και όλες. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Μπετσίδη για την πολύ ενδιαφέρουσα αυτή ανακοίνωση. Να πω εδώ, σε σχέση με την τελευταία παρατήρηση που έκανε, ότι η Οθωμανική προφορά του ΔΕΔΕΑΓΑΤΣ είναι κανονικά ΔΕΔΕΑΓΑΤΣ, δεν υπάρχει το ΔΕΛΤΑ. Απλώς το ΔΕΛΤΑ εκ των πραγμάτων χρησιμοποιείται ήδη από εκείνη την περίοδο στις ελληνικές εφημερίδες της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Και επίσης, μία διευκρίνηση εδώ, τα περισσότερα εννοείται, σας είπα, επώνυμα είναι παρατσούκλια, οπότε το τσιπλάκης, από το τσιπλάκ γυμνός, είναι με περιοριστική έννοια, δηλαδή αυτός ο οποίος δεν έχει τον ήλιο μοίρα. Με αυτήν την έννοια, αντίστοιχα να πω εδώ και το τσορμπατζής, που σημαίνει από το τσορμπά σου πας, δεν είναι αυτός που φτιάχνει σούπες, αλλά αυτός ο οποίος προσφέρει ως συσίτιο σούπες, άρα είναι ο πλούσιος. Λοιπόν, οπότε προχωράμε εδώ, και μάλλον η τελευταία παρατήρηση με τη σούπα δένει με την επόμενη περίπου εισήγηση, η οποία ζορίζει τα πράγματα λόγω του ότι είναι μεσημέρι. Λοιπόν, είναι η δικιά μας, εννοώ από το Δημοκρίτιο, αλλά και σε σχέση με το συνέδριο, η Σταυρούλα η Παπαχατζίδου, φιλόλογος και υποψήφια διδάκτορας κοινωνικής ανθρωπολογίας στο τμήμα μας, στο τμήμα ανθρωπιστικών σπουδών, με την πολύ ενδιαφέρουσα ανακοίνωση και προκλητική «Μαγκάλια στο δρόμο την παραμονή της πρωτοχρονιάς, ανθρωπολογικές προσεγγίσεις στο σύγχρονο αστικό χώρο της Αλεξανδρούπολης». Καλησπέρα και από μένα. Συγχαρητήρια σε όλους τους ομιλητές να δώσω και ιδιαίτερα στους μικρούς μας μαθητές που χθες την πρωινή συνεδρία έδωσαν δυναμικό παρόν. Είμαστε η τελευταία συνεδρία, οπότε λίγο θα κάνετε υπομονή. Αποφάσισα να μιλήσω για ένα θέμα το οποίο είναι αρκετά οικείο στους περισσότερους από εσάς και αυτό φάνηκε γιατί πάρα πολύ θέλετε να μου πείτε τις δικές σας ιστορίες. Να ζητήσω συγγνώμη εκ των προτέρων για τις φωτογραφίες που θα δείτε, γιατί θα χτυπήσουν καμπανάκια στο στομάχι σας. Και πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν με τα μαγκάλια. Τα τελευταία χρόνια η τροφή έχει αναδειχθεί σε σημαντικό αντικείμενο μελέτης της ανθρωπολογίας και στην ελληνική κοινωνία, καθώς προσφέρει ένα πεδίο για την κατανόηση των κοινωνικών μετασχηματισμών, των ταυτοτήτων και των συλλογικών αναπαραστάσεων. Οι πρακτικές του μαγειρέματος, της διατροφής και της κατανάλωσης δεν αποτελούν απλώς καθημερινές δραστηριότητες, αλλά διαδικασίες μέσω των οποίων συγκροτούνται, ενδυναμώνονται ή και επανανοηματοδοτούνται κοινωνικές και εθνικές κοινότητες. Η τροφή λειτουργεί ως γλώσσα μέσα από την οποία οι κοινωνίες εκφράζουν αξίες, ιεραρχίες και αντιλήψεις περί του εαυτού και του άλλου. Το φαγητό αποτελεί έναν κοινωνικό καθρέφτη, αλλά και έναν μηχανισμό επιτήρησης της ταυτότητας και του ανήκειν. Μέσα από τις διατροφικές επιλογές αρθρώνονται κανόνες, όρια και προσδοκίες που καθορίζουν ποιος ανήκει σε μια κοινότητα και με ποιους όρους. Η τροφή δηλαδή εμπεριέχει τις λεγόμενες γεύσεις του ανήκειν, καθώς συνδέεται άρρηκτα με βιώματα της παιδικής ηλικίας, οικογενειακά τραπέζια, γιορτές και τελετουργικές στιγμές, λειτουργώντας ως φορέας συναισθηματικής και πολιτισμικής μνήμης. Επέλεξα λοιπόν να ασχοληθώ με το συγκεκριμένο θέμα, γιατί πρόκειται για ένα φαινόμενο, ένα δρόμενο, ιδιαίτερα ζωντανό και οικείο για όσους έχουν βγει στους δρόμους της πόλης την παραμονή της πρωτοχρονιάς. Οι περισσότεροι γνωρίζουμε αυτή την εικόνα, παρέες συγκεντρωμένες γύρω από μαγκάλια, μουσική, φαγητό
και κοινωνική συναναστροφή που μεταμορφώνουν το δημόσιο χώρο σε τόπο γιορτής και συλλογικής εμπειρίας. Παρότι αποτελεί πλέον κομμάτι της τοπικής κουλτούρας, γεννιούνται βέβαια ερωτήματα σχετικά με το πότε ξεκίνησε αυτή η πρακτική και για ποιους λόγους διατηρείται μέχρι σήμερα. Προσωπικά, όταν πρωτοήρθα στην Αλεξανδρούπολη και βγήκα για πρώτη φορά στους δρόμους την παραμονή της Πρωτοχρονιάς, το θέαμα μου φάνηκε ξαφνικό και πρωτόγνωρο, γιατί δεν είχα ξαναζήσει κάτι τέτοιο στην Αθήνα που ζούσα. Η φετινή μου περιήγηση στους δρόμους της πόλης μετά από πολλά χρόνια αποτέλεσε την αφορμή να παρατηρήσω το φαινόμενο πιο προσεκτικά και να θελήσω να το προσεγγίσω ανθρωπολογικά, εξετάζοντας τη σχέση του με την ταυτότητα, τη συλλογικότητα και τη χρήση του αστικού χώρου. Η παραμονή Πρωτοχρονιάς δεν αποτελεί απλώς μια χρονική μετάβαση από το παλιό στο νέο έτος, αλλά λειτουργεί ως ένα έντονα συμβολικό, κοινωνικό και πολιτισμικό γεγονός, κατά το οποίο οι άνθρωποι επιδιώκουν τη συλλογική εμπειρία, την ανανέωση και την ενίσχυση των κοινωνικών δεσμών. Στο πλαίσιο αυτό, ο δημόσιος χώρος μετατρέπεται σε βασικό τόπο συνάντησης, όπου οι κάτοικοι βγαίνουν από τα ιδιωτικά τους όρια και συγκροτούν προσωρινές κοινότητες στο δρόμο, ανταλλάσσοντας ευχές, φαγητό και στιγμές γιορτής. Το μαγκάλι, ως παραδοσιακό μέσο θέρμανσης, αποκτά μια νέα συμβολική διάσταση. Από εργαλείο καθημερινής ανάγκης μετατρέπεται σε κεντρικό σημείο κοινωνικής συνέβρεσης, γύρω από το οποίο οργανώνεται η επικοινωνία, η φιλοξενία και η αναπαραγωγή της τοπικής παράδοσης μέσα στο σύγχρονο αστικό χώρο. Η τοποθέτηση μαγκαλιών στους δρόμους και στα πεζοδρόμια κατά την παραμονή της Πρωτοχρονιάς μετατρέπει τον αστικό χώρο σε ένα ζωντανό πεδίο κοινωνικής δράσης, όπου η καθημερινή λειτουργία της πόλης αναστέλλεται προσωρινά και αντικαθίσταται από πρακτικές γιορτής και συλλογικότητας. Οι κάτοικοι συμμετέχουν ενεργά, είτε οργανώνοντας είτε πλαισιώνοντας αυτές τις αυθόρμητες συναθρήσεις, δημιουργώντας ένα αίσθημα κοινότητας και συνύπαρξης. Γύρω από τα μαγκάλια αναπτύσσονται δραστηριότητες, όπως το μοίρασμα του φαγητού, η αναπαραγωγή μουσικής και ο χορός, στοιχεία που ενισχύουν τη γιορτινή ατμόσφαιρα και λειτουργούν ως μέσα κοινωνικής συνοχής. Τα πρώτα μαγκάλια άρχισαν να ανάβουν γύρω στο 1945. Διακόπηκαν για πολλά χρόνια, αλλά επανεμφανίστηκε στα μέσα της δεκαετίας του 90. Πλέον, σε κάθε γειτονιά της πόλης, την τελευταία ημέρα του χρόνου, στείνεται μία ψισταριά γύρω από την οποία γίνεται γλέντι. Κι έτσι, όλη η πόλη τρώει, πίνει και γλεντάει, αποχαιρετώντας τον χρόνο που φεύγει και καλωσορίζοντας τον καινούριο που έρχεται. Τα τελευταία χρόνια, έντονη είναι η παρουσία πολιτιστικών συλλόγων τη μέρα αυτή. Πέρα από τα μαγκάλια και τη ζωντανή παρουσία των κατοίκων στους δρόμους, οι πολιτιστικοί σύλλογοι της περιοχής ντύνονται με τοπικές ενδυμασίες και περιδιαβαίνουν τις γειτονιές, τραγουδώντας τα κάλαντα. Η πρακτική αυτή λειτουργεί αφενός ως μέσο οικονομικής ενίσχυσης των συλλόγων και αφετέρου ως μορφή διατήρησης και αναβίωσης παλαιότερων θρακικών εθήμων, όπως η καμήλα και οι ντιβιτζίδες. Μέσα στο σύγχρονο αστικό χώρο, οι τελετουργικές αυτές πρακτικές επανανοηματοδοτούν τη συλλογική μνήμη και ενισχύουν τη σύνδεση της τοπικής κοινωνίας με την πολιτιστική κληρονομιά. Το μαγκάλι, ως παραδοσιακό μέσο θέρμανσης, συνδέεται ιστορικά με την καθημερινή ζωή και τις πρακτικές επιβίωσης των ανθρώπων, ιδιαίτερα σε περιόδους όπου η τεχνολογία θέρμανσης ήταν περιορισμένη. Στο σύγχρονο αστικό πλαίσιο, η χρήση του κατά την παραμονή της Πρωτοχρονιάς αποκτά ένα συμβολικό χαρακτήρα, καθώς παρατηρείται μια μεταφορά της οικιακής εστίας στον δημόσιο χώρο του δρόμου. Με αυτόν τον τρόπο, το στοιχείο της ιδιωτικότητας ανοίγεται προς την κοινότητα, δημιουργώντας ένα κοινό σημείο αναφοράς για κοινωνική συνύπαρξη. Παράλληλα, η πρακτική αυτή ενσωματώνει και αναπαράγει στοιχεία της λαϊκής κουλτούρας της Θράκης, διατηρώντας ζωντανές παραδόσεις και ενισχύοντας τη συλλογική ταυτότητα μέσα στο πλαίσιο της σύγχρονης πόλης. Μέσα από αυτή τη διαδικασία αναδεικνύεται η έννοια της κοινότητας όχι ως σταθερή δομή, αλλά ως δυναμική και επιτελεστική συνθήκη, που συγκροτείται μέσα από τη συμμετοχή, την αλληλεπίδραση και τη συλλογική εμπειρία. Οι πρακτικές αυτές μπορούν να ειδωθούν και ως τελετουργικές, καθώς περιλαμβάνουν επαναλαμβανόμενες συμβολικά φορτισμένες δράσεις που ενισχύουν τη συνοχή της ομάδας και σηματοδοτούν τη μετάβαση στο νέο χρόνο. Η πρακτική των μαγκαλιών στο δρόμο συμβάλλει ουσιαστικά στην ενίσχυση κοινωνικών σχέσεων,
καθώς δημιουργεί ένα πλαίσιο άμεσης επικοινωνίας και αλληλεπίδρασης μεταξύ των κατοίκων, πέρα από τις τυπικές και καθημερινές τους επαφές. Η ανοιχτή και συμμετοχική φύση αυτών των συναθρήσεων επιτρέπει τη συμμετοχή διαφορετικών κοινωνικών ομάδων, ανεξαρτήτως ηλικίας, φύλου, κοινωνικής θέσης, ενισχύοντας την αίσθηση της ισότητας και της κοινωνικής εμπειρίας. Διαμορφώνεται μια μόρφη... Έχω φίλη σήμερα. Μια μορφή συλλογικής ταυτότητας, η οποία βασίζεται στη συνύπαρξη, τη συνεργασία και την κοινή συμμετοχή σε μια γιορτινή και συμβολικά φορτισμένη πρακτική. Ο δρόμος, στο πλαίσιο της παραμονής της Πρωτοχρονιάς, μετατρέπεται από χώρο καθημερινής κυκλοφορίας σε χώρο γιορτής και κοινωνικής συνέβρεσης, όπου κυριαρχούν η αλληλεπίδραση, η διασκέδαση και η συλλογική εμπειρία. Αυτή η μεταμόρφωση συνεπάγεται μια προσωρινή αλλαγή της χρήσης του αστικού τοπίου, καθώς οι λειτουργίες της πόλης επαναπροσδιορίζονται και προσαρμόζονται στις ανάγκες της κοινότητας για έκφραση και συμμετοχή. Συμπερασματικά, τα μαγκάλια αποκτούν έναν ισχυρό συμβολικό χαρακτήρα ως σημείο συνάντησης και σύμβολο κοινότητας, καθώς συγκεντρώνουν ανθρώπους γύρω από μια κοινή εστία, ενισχύοντας την αίσθηση του ανήκειν. Λειτουργούν ως γέφυρα ανάμεσα στην παράδοση και τη σύγχρονη ζωή, αφού επαναφέρει στοιχεία της παλιάς καθημερινότητας μέσα στο σημερινό αστικό περιβάλλον, προσαρμόζοντάς τα σε νέες κοινωνικές συνθήκες και μορφές έκφρασης. Τέλος, αναδεικνύεται η σημασία του δημόσιου χώρου ως πεδίο κοινωνικής αλληλεπίδρασης, όπου οι κάτοικοι δεν είναι απλοί χρήστες της πόλης, αλλά ενεργοί διαμορφωτές της, επαναπροσδιορίζοντας προσωρινά τη χρήση και τη σημασία του αστικού τοπίου. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε την κυρία Παπαγατζίδου για την πολύ ενδιαφέρουσα και νόστιμη ανακοίνωσή της. Λοιπόν, και προχωρούμε τώρα στην ανακοίνωση της κυρίας Νάγιας Δαλακούρα, μουσιοπαιδαγωγού, συγγραφέα, μεταδιδακτόρισα στο Εργαστήριο Λογογραφίας και Κοινωνικής Ανθρωπολογίας του τμήματός μας, και του κυρίου Ζήση Μπουρμπάρδη, υπεύθυνο του Λογογραφικού Μουσείου Καπαδοκικής Εστίας, φαντάζομαι, με τίτλο «Το Λογογραφικό Μουσείο Καπαδοκικής Εστίας στην Αλεξανδρούπολη, η συλλογή, οι άνθρωποι, το συναίσθημα, η μνήμη». Καλησπέρα και πάλι. Ο Ζήσης και εγώ χαιρόμαστε πάρα πολύ που βρισκόμαστε σήμερα σε αυτό το πολύ ενδιαφέρον συνέδριο στην πόλη της Αλεξανδρούπολης, που μας δίνει τη δυνατότητα να παρουσιάσουμε ένα από τα εμβληματικά μουσεία της πόλης, όπως αυτό της Καπαδοκικής Εστίας, η ίδρυση του οποίου παρουσιάζει μεγάλο ενδιαφέρον, όπως επίσης ενδιαφέρον παρουσιάζει και το αφήγημα της έκθεσής του. Και προσωπικά χαίρομαι πάρα πολύ που συνεργάστηκα για την ανακοίνωση αυτή με τον Ζήση, ο οποίος είναι η ψυχή όσων θα σας αφηγηθώ, και πρέπει να σας πω ότι το συλλεκτικό πάθος του έχει κερδίσει εδώ και χρόνια τον θαυμασμό μου. Ο σύλλογος, ο οποίος διαχειρίζεται το Λογογραφικό Μουσείο που θα σας παρουσιάσουμε, ιδρύθηκε στην Αλεξανδρούπολη στις 4 Απριλίου του 1978 με τον τίτλο «Πανεύριος Σύλλογος η Καπαδοκία» και αργότερα μετονομάστηκε σε Πολιστικό Σύλλογο Καπαδοκών Ομοεύρου οι Τρεις Ιεράρχες. Σκοπή της ίδρυσής του ήταν, ανάμεσα σε άλλα, η συλλογή, διαφύλαξη και προβολή του ιστορικού και λογογραφικού υλικού, καθώς και η μετάδοση των εθήμων και των παραδόσεων της Καπαδοκίας. Αμέσως μετά την ίδρυσή του το 1979, τα μέλη του Συλλόγου ξεκίνησαν να συγκεντρώνουν αυθεντικές ενδυμασίες και μικρό αριθμό κοσμημάτων που ανήκαν στους πρόσφυγες της πρώτης γενιάς, προκειμένου να χρησιμοποιηθούν κυρίως σε χορευτικές εκδηλώσεις του Συλλόγου. Το 1997, με πρωτοβουλία του Ζήση Μπουρμάδη, τότε μέλους του Δουσού, και του Γιώργου Σικλαφίδη, ιδρυτή του Συλλόγου, ξεκίνησε συστηματικά η συλλογή αντικειμένων του λαϊκού πολιτισμού των Καπαδοκών. Ο πυρήνας της λαογραφικής συλλογής που συγκρότησαν περιλάμβανε τις αυθεντικές ενδυμασίες που υπήρχαν στο Σύλλογο ήδη από το 1979, καθώς και αντικείμενα από την προσωπική συλλογή του Μπουρμάδη που προέρχονταν από δωρεές Καπαδοκών του Εύρου, της Λάρισσας και της Πελοποννήσου στον ίδιο. Την περίοδο από το 1999 ως το 2000, ο Ζήσης Μπουρμάδης και η Κατερίνα Σικλαφίδου επιδόθηκαν σε συστηματικές ενέργειες με στόχο τη μελλοντική ίδρυση ενός λογογραφικού μουσείου Καπαδοκών στην Αλεξανδρούπολη.
Την περίοδο αυτή πραγματοποιούσαν από κοινού επισκέψεις σε Ξάνθη, Αγιονέρη, Κιλκής, Λάρισα και Θεσσαλονίκη, συλλέγοντας αντικείμενα από δωρεές Καπαδόκων, ενώ παράλληλα κατέγραφαν και βιντεοσκοπούσαν προφορικές μαρτυρίες προσφύγων της περιοχής. Η διαδικασία της συγκέντρωσης αντικειμένων για το σκοπό της έκθεσής του δεν ήταν πάντα εύκολη, καθώς υπήρχε μεγάλη δυσπιστία για τον αποχωρισμό των οικογενειακών κοιμηλίων και τη μελλοντική αξιοποίησή τους. Το ίδιο διάστημα, ο Ζήσης Μπουρμάδης επισκέφθηκε το Μουσείο Κέρνων Ομοιωμάτων του Παύλου Βρέλη στο Μπιζάνιο Ανίνων. Ο εκθεσιακός χώρος του, που αναπαριστά ως γνωστόν ιστορικά περιβάλλοντα, υπήρξε η πηγή έμπνευσής του για το Ολογραφικό Μουσείο του Συλλόγου Καπαδοκών και έκτοτε αφιερώθηκε ολοκληρωτικά στο σκοπό της δημιουργίας ενός αντίστοιχου χώρου στην Αλεξανδρούπολη. Στις 24 Σεπτεμβρίου του 2000, τμήμα της νεοσύστατης λαογραφικής συλλογής εκτέθηκε περιοδικά για πρώτη φορά στον όροφο του κτηρίου της Καπαδοκικής Εστίας, στην οδό Μητροπούλου 1, σε γειτνίαση με τον επιβλητικό Ιερό Ναό Μεταμόρφωσης Σωτήρος, που ανεγέρθη με φροντίδα των Καπαδοκών της Αλεξανδρούπολης. Το 2004, ο Πολιτιστικός Σύλλογος Καπαδοκών Εύρου φιλεξώνησε την Πανελλήνια Συνάντηση Σωματείων Καπαδόκων με τίτλο «Γαβούστημα». Η συμμετοχή σε αυτό χιλιάδων απογόνων προσφύγων και το ενδιαφέρον τους για το λαϊκό πολιτισμό υπήρξε η αφορμή για την έναρξη των ενεργειών υλοποίησης μιας μόνιμης έκθεσης με σύγχρονες προδιαγραφές σε κατάλληλα διαμορφωμένο χώρο. Τα εγγένεια του Λαογραφικού Μουσείου Καπαδοκικής Εστίας Εύρου πραγματοποιήθηκαν στις 20 Σεπτεμβρίου του 2008, επί προεδρίας του Θεοφάνη Σακίδη και δημαρχίας του Γεώργιου Αλεξανδρή, με καταγωγή από την Καπαδοκία. Η μουσιολογική και η μουσιογραφική σύλληψη της έκθεσης ανήκει στο Ζήση Μπουρμάδη, ενώ τα εκθέματα συντηρήθηκαν με την καθοδήγηση του Μουσείου Μπενάκη και ειδικότερα της επιμελήτριάς του Κάτε Συνοδεινού. Τις δαπάνες για τον εξοπλισμό της έκθεσης ανέλαβε ο Δήμος Αλεξανδρούπολης, καθώς το διάστημα της υλοποίησης των εργασιών φιλοξενούνταν στις δομές της Καπαδοκικής Εστίας το Δημοτικό Καπί. Έκτοτε, τα μέλη του Συλλόγου προέβησαν σε συστηματικές ενέργειες ανάδειξής της, όπως το 2010, όταν μέρος της συλλογής εκτέθηκε στην Τεχνόπολη, στον Γκάζι της Αθήνας, στο πλαίσιο συμμετοχής του Συλλόγου σε περιοδική έκθεση της Πανελλήνιας Ένωσης Καπαδοκικών Σωματείων. Η λαογραφική συλλογή της Καπαδοκικής Εστίας Εύρου περιλαμβάνει περίπου 2.000 αντικείμενα καταγεγραμμένα. Η φωτογράφησή τους πραγματοποιήθηκε από τον Βασίλη Καραφιλίδη, ενώ η ψηφιακή τεκμηρίωσή τους υλοποιήθηκε στο πλαίσιο έργου του Υπουργείου Πολιτισμού, η ολοκλήρωση του οποίου παρουσιάστηκε στο κοινό σε ετήσια απολογιστική έκθεση του Συλλόγου. Η μόνιμη έκθεση του Λαογραφικού Μουσείου της Καπαδοκικής Εστίας καταλαμβάνει ένα χώρο περίπου 150 τετραγωνικών μέτρων στο υπόγειο του κτηρίου της Εστίας και εκτίθενται περίπου 1.600 αντικείμενα από περιοχές της Καπαδοκίας, όπως βλέπετε στην οθόνη. Το μουσιολογικό αφήγημα εστιάζει στην αναπαράσταση πτυχών της καθημερινής ζωής των κατοίκων της Καπαδοκίας πριν τον υποχρεωτικό εκπατρισμό τους το 1924 και βασίστηκε στις προφορικές μαρτυρίες προσφύγων πρώτης γενιάς, μεταμνήμες απογόνων τους, αρχαιακό και φωτογραφικό υλικό, αλλά και επιτόπια έρευνα στην προγονική πατρίδα. Στόχος της μουσιογραφίας της έκθεσης υπήρξε η θεματική προσέγγιση πτυχών του άειλου και του υλικού πολιτισμού της Καπαδοκίας μέσα από φυσικού μεγέθους αναπαραστάσεις και προθήκες. Οι ενότητες αποτελούν εκθεσιακούς μικρόκοσμους από αυθεντικά προσφυγικά αντικείμενα που υποστηρίζονται από πολυτροπικά εργαλεία, κειμενολοζάντες, εικόνες και ηχοτοπία, ενώ σε περιπτώσεις αξιοποιείται για τα εκθέματα η λειτουργική μέθοδος. Η εισαγωγή του επισκέπτη στον μουσιακό χώρο πραγματοποιείται με την κάθοδό του μεσοκλίμακας, το περιβάλλον της οποίας αναπαριστά τις υπόγειες πολιτείες της Καπαδοκίας, λαξευμένες στο μαλακό βράχο του υπεδάφους της. Η έκθεση αφορά αποκλειστικά τον ελληνισμό της Καπαδοκίας και είναι διαρθωμένη ως εξής: η ύπαιθρος χώρα της περιοχής Φαράσων Καπαδοκίας, όπου επιχειρείται η αναπαράσταση αυλής οικίας με γεωργικό εξοπλισμό στα Φάρασα Καπαδοκίας. Η οικιακή ζωή στην Καπαδοκία, μια ενότητα που εκθέτει πιστές αναπαραστάσεις ενός αύλιου χώρου και ενός εσωτερικού αγροτικής οικίας από την Ήγδη. Το εσωτερικό περιλαμβάνει τον πλήρη οικιακό εξοπλισμό, ενώ στην ταράτσα του Καμαρόσπιτου ο επισκέπτης αντικρίζει αναπαράσταση της τεχνικής αποξήρανσης του ξινού τραχανά. Στην ίδια ενότητα εκτίθεται προσώψεις 2 αγροτικών οικειών από την Ήγδη και μιας αστικής οικίας της Συνασσού.
θρησκευτική ζωή μέσα από την αναπαράσταση ενός εσωτερικού ναηδρίου, εκτίθενται αντικείμενα ιδιωτικής λατρείας και εκκλησιαστικά κοιμήλια από τον Ιερό Ναό του Αγίου Βασιλείου στο μυστή της Καπαδοκίας. Αξίζει να σημειωθεί ότι για ένα πολύ μεγάλο διάστημα στη συγκεκριμένη έκθεση φυλάσσονταν εντός λειψανοθήκης τα λείψανα του Οσίου Δημητρίου Εκμυστίου, αποτελώντας και ένα ιδιαίτερο έκθεμα του μουσείου, ώσπου τα λείψανα μεταφέρθηκαν στο Ιερό Ναό Μεταμορφώσεως Σωτήρος στην Αλεξανδρούπολη. Ενδεικτική του τρόπου με τον οποίο σώθηκαν τα συγκεκριμένα κοιμήλια είναι η μαρτυρία του Γεώργιου Παπαδόπουλου από το μυστή, που αναφέρει ότι από τις 15 ως τις 20 Ιουλίου μας κοινοποιούσαν ότι μέσα σε 24 ώρες πρέπει να φύγουμε για την Ελλάδα. Οι προύχοντες όλων των καπαδοκικών χωριών μαζεύτηκαν για να πάρουν αποφάσεις και να σχεδιάσουν τον τρόπο αναχώρησης. Οι καμπάνες των εκκλησιών άρχισαν να χτυπούν για την τελευταία τους λειτουργία και στο τέλος όλοι οι ιερείς και οι χωρικοί σχεδίαζαν τρόπους συσκευασίας των ιερών σκευών καθώς και τα λείψανα των Αγίων μας. Οι ενδυμασίες της έκθεσης χωρίζονται σε 2 προθήκες με τίτλο «Στολές, οικιακά σκεύη και κιλίμια» και παρουσιάζουν σε ανδρίκελα γυναικείες ενδυμασίες από την περιοχή Νίγδη Μυστή, καθώς και οικοσκευή αλλά και έργα υφαντικής. Η προθήκη που αφορά τους Καπαδόκες της Κωνσταντινούπολης, αντικείμενα, ορισμένα εκ των οποίων προέρχονται από την έπαυλη του Χαλίφη Απτούλ Μετζίτ του Δευτέρου και ήρθαν στην κατοχή του φιλόμουσου Καπαδόκα υπαλλήλου της Οθωμανικής πύλης Ιακωβίδη και μέρος του περιλαμβάνει σπάνιες εκδόσεις και πάρα πολλά μουσικά βιβλία. Σε μικρές προθήκες εκτίθενται πολύτιμα κοσμήματα και ιδιωτικά έγγραφα προσφύγων. Ανάμεσά τους παρουσιάζεται και 3 σιδερένια ζήλια, όργανα που συνόδευαν χορούς της Μικράς Ασίας. Ενότητα που περιλαμβάνει γεωργικά εργαλεία που χρησιμεύαν στις αγροτικές δραστηριότητες των Καπαδοκών και η τέχνη του παπλωματά, καθώς οι μυστιώτες ήταν περίφημοι και τσεζίδες, δηλαδή κατασκευαστές χαλιών και πουλούσαν τα τέχνεργά τους ως γυρολόγοι σε μακρινούς προορισμούς. Στην Ελλάδα εκατέλειψαν την τέχνη τους και ασχολήθηκαν με την κατασκευή αλλά και την επισκευή παπλωμάτων από βαμβάκι, συνεχίζοντας ωστόσο τα ταξίδια τους. Στην έκθεση, στην ενότητα αυτή, παρουσιάζονται και μεταλλικό ψαλίδι, ξύλινος κόπαυνος με γέμισμα μολυβιού και ντεξάρα για το τίναγμα και το άνοιγμα μαλλιών ή βάμβακος. Η τελευταία ενότητα, έχω μπερδέψει τις διαφάνειες, αφορά τον ξεριζωμό, βαλίτσες και σεντούκια που περίχαν όλη τη ζωή και τα όνειρα των Καπαδοκών που εκπατρίστηκαν υποχρεωτικά το 1924 στο πλαίσιο της ανταλλαγής των πληθυσμών της συνθήκης της Λοζάνης. Ο Σύλλογος σήμερα υλοποιεί εκπαιδευτικές δράσεις για σχολικές ομάδες. Η συλλογή του συνεχίζει να εμπλουτίζεται με δωρεές απογόνων 4ης πλέον γενιάς. Παράλληλα, διατηρεί ένα πολύ μεγάλο προσφυγικό και φωτογραφικό αρχείο από την εγκατάσταση στο νέο τόπο μέχρι σήμερα, το οποίο μάλιστα το 2014, όπως βλέπετε στην αφίσα, εξέθεσε στο ευρύ κοινό. Και τέλος, εκδίδει και σημαντικά επιστημονικά βιβλία που αφορούν τον πολιτισμό της Καπαδοκίας, αλλά και την τοπική ιστορία του Εύρου. Για να συνοψίσω, όλα τα λογογραφικά μουσεία, όπως το Μουσείο της Καπαδοκικής Εστίας, είναι τόποι μνήμης, τόποι όπου προσδίδεται στη μνήμη υλικότητα και συγκεντρώνονται ανθρώπινες ιστορίες, όνειρα και συναισθήματα βαθιά ριζωμένα στα εκθέματα, τα οποία αντιχούν τις μνήμες, εν προκειμένου για τους απογόνους των Καπαδοκών προσφύγων, από μια πατρίδα άγνωστη και γνωστή συνάμα, από τις συνεχείς νοσταλγικές αναδρομές σε αυτή. Το συγκεκριμένο μουσείο σήμερα λειτουργεί και ως συνεκτικός δεσμός της κοινότητας, που η δημιουργία της ξεκίνησε με τη διαδρομή 60 οικογενειών από το Μυστή ως την Ιάννα, 12 χιλιόμετρα βόρεια της Αλεξανδρούπολης. Ο Ζήσης και εγώ θα σας αποχαιρετήσουμε με ένα ξεχωριστό αντικείμενο, το οποίο εκτίθεται στο Μουσείο Αυτόνομα. Πρόκειται για το κλειδί της πατρικής οικίας στο Μυστή, που ανήκε στη Δέσποινα Χατζηευθυμίου. Η κάτοχός του ασκούσε τη λαϊκή ιατρική, κυρίως για την ίαση του άνθρακα, στην Εσήμη του Εύρου, και κρατούσε για όσο ζούσε πάντα μαζί της το κλειδί του πατρικού της, με την ελπίδα της επιστροφής της στην πατρίδα, στο Μυστή.
Ο Ζήσης και εγώ θεωρούμε ότι το Λογογραφικό Μουσείο της Καπαδοκικής Εστίας είναι το ίδιο ένα κλειδί που ξεκλειδώνει τον κόσμο του παρελθόντος και υποστηρίζει τη μνήμη, η οποία δεν περιορίζεται στην απλή ανάκληση πληροφοριών, αλλά διαμορφώνεται κοινωνικά και είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με τη συλλογική ταυτότητα των Καπαδοκών. Σας ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας και ειδικά τον Φάνη Ισακίδη για τις πολύτιμες μνήμες και τις πληροφορίες που μοιράστηκε μαζί μας. Εμείς ευχαριστούμε πολύ και όπως σας είπα στην αρχή, παρά το γεγονός ότι δεν φαίνεται στο έντυπο πρόγραμμα, έχουμε άλλη μία ανακοίνωση και ζητούμε συγγνώμη από τον κύριο Αλέξανδρο Παπαδόπουλο που από παραδρομής δεν μπήκε το όνομά του εξ αρχής στο πρόγραμμα. Ο κύριος Παπαδόπουλος, κάτοχος μεταπτυχιακού διπλώματος του Δημοκρίτου Πανεπιστημίου Θράκης, θα μας μιλήσει με θέμα η Ένωση το 1829, σύμφωνα με περιγραφές δύο Άγγλων αξιωματικών, καθώς και οι ονομασίες του κόλπου της Ένου, Ξηρού, από τον 17ο έως τον 20ο αιώνα. Παρακαλώ. Καλημέρα σας, μάλλον καλό μεσημέρι. Από τον 15ο αιώνα έως τον 20ο. Περί τα τέλη Σεπτεμβρίου με αρχές Οκτωβρίου του 1829 φτάνουν στην Αδριανούπολη, ερχόμενοι από διαφορετικές κατευθύνσεις, δύο Άγγλοι αξιωματικοί για να διαπιστώσουν μεταξύ άλλων η διεισόμαση και να καταγράψουν τα τεκτενόμενα στην περιοχή που αποτελούσε τότε θέατρο του πολέμου. Μιλάμε για τον Ρωσοτουρκικό πόλεμο του 1829. Βγήκε στη διαφάνεια, δεν μπορώ... από εδώ είναι. Αυτός είναι, ωραία. Ο ένας είναι ο George Keppel Albemarle, που ήταν στρατιωτικός από αριστοκρατική οικογένεια, αλλά και συγγραφέας, ο οποίος πολύ νεαρός, 16 ετών, πολέμησε στη μάχη του Βατερλό, συνέγραψε 5 έργα, τα 3 με εντυπώσεις από πολεμικά θέατρα και τα 2 βιογραφικά. Ο Κέπελ λοιπόν έρχεται από Γαλλία, Ελβετία, πηγαίνει Ιταλία και από το λιμάνι του Οτράντο κατεβαίνει στην αγγλοκρατούμενη τότε Ζάκυνθο και από εκεί αποβιβάζεται στην Αίγινα. Στο de facto νεοσύστατο κρατήδιο της Ελλάδος συναντά τον κυβερνήτη Καποδίστρια αλλά και τον Μιαούλη και διαμορφώνει άποψη περί του χαρακτήρα των ανδρών. Έπειτα αναχωρεί για βουρλά Σμύρνης, αποβιβάζεται στο Σουλτανιέ Καλεσί, το σημερινό Τσανάκαλε, και από εκεί πηγαίνει στη Λάμψακο, Καλύπολη, Ρεδεστό και τέλος φτάνει στην Αδριανούπολη 1 Οκτωβρίου του 1829, αφού πρώτα επισκέπτεται την Κωνσταντινούπολη. Εδώ πρέπει να σημειώσουμε ότι ο συγγραφέας συναντά τα πρώτα προωθημένα ρωσικά φυλάκια στο Ουζούνκιουπρου, στη Μακρά Γέφυρα. Ο έτερος είναι ο James Edward Alexander, ο οποίος από Αγία Πετρούπολη κατεβαίνει Κριμαία, στη Σεβαστούπολη και από εκεί με πλοίο φτάνει με Συμβρία και στον Πύργο, στον Μπουργκάζ. Από εκεί με άμαξα έρχεται στην Αδριανούπολη, όπου στις 12 Οκτωβρίου συναντάται με τον έτερο Άγγλο αξιωματικό Κέπελ, που προαναφέραμε, στο σπίτι του τότε Άγγλου προξένου κυρίου Ντούβελος. Αναχωρεί από την πόλη στις 20 Οκτωβρίου, έμεινε πολύ λίγο, με προσμό την Οδυσσό. Οι αναφορές τους για την Ένω είναι μικρές, αλλά πολύτιμες. Μας βοηθούν να φωτίσουμε καλύτερα το περιβάλλον της εποχής και της περιοχής. Ξεκινώντας και όσον αφορά την πλοημότητα του Εύρου, που εκβάλλει ως γνωστό στην Ένω, ο Κέπελ αναφέρει πως αυτή γινόταν κατά τους φθινοπορεινούς μήνες μέχρι το Μάιο, γιατί ύστερα έπεφτε η στάθμη των νερών, ενώ η χωρητικότητα, το ονάζ των σκαφών, αναφέρεται να είναι από 20 έως 200 τουν. Ο τουν τότε είναι μια μονάδα και βάρους και χωρητικότητας, περίπου ανάλογο με τον τόνο του σημερινό. Αναφέρεται επίσης ότι τα μεγαλύτερα από αυτά τα σκάφη, εννοείται Αδριανούπολη Ένου που έκαναν το δρομολόγιο, πήγαιναν ταξίδι ως τη Σμύρνη και άλλα λιμάνια, ενώ κατά τους θερινούς μήνες, όταν η στάθμη των υδάτων έπεφτε, μικρά σκάφη, το ονομάζει Seacraft, έφταναν από την Ένω μέχρι το Διδημότυχο μόνο. Το λιμάνι της Ένου, γράφει ο Κέπελ, είναι εκ της φύσεως του βολικό για το διαμετακομιστικό εμπόριο. Εξαιτίας όμως της στενομυαλιάς και της βλακώδους αδιαφορίας των Τούρκων, μια αμμώδης πρόσχωση, η οποία μεγαλώνει κάθε χρόνο, έχει σχηματιστεί στην είσοδο του λιμανιού της. Η συνέπεια είναι ότι η πόλη κοίται εν μέσω βάλτων και στάσιμων νερών, τα οποία όχι μόνο κάνουν απαγορευτικό το εμπόριο,
αλλά και είναι φορείς των πιο μεταδοτικών εμπύρετων νοσημάτων. Εννοεί τη μαλάρια, αλλά και τη μανούκλα. Τα νοσήματα αυτά φτάνουν μέχρι την Αδριανούπολη. Πριν γράφει, μεγάλα σκάφη εισερχόταν στο λιμάνι. Όμως τώρα, ακόμα και μικρά σκάφη που έρχονται από τη Σμύρνη αναγκάζονται να ξεφορτώνουν έξω από το λιμάνι. Το αυτό περιγράφει 17 χρόνια αργότερα, το 1846, και ο Γάλλος περιοικητής και γεωλόγος Auguste Viquesnel, πολύ γνωστός, ο οποίος αναφέρει ακριβώς τα ίδια πράγματα περί προσχώσεων στο λιμάνι της Ένου που κατέστησαν ανεύκριτη τη μεταφορά μεγάλου όγκου εμπορευμάτων απρόσκοπτα είτε από Αδριανούπολη προς Ένου, είτε την προσέγγιση εμπορικών πλοίων από το Αιγαίο στο λιμάνι της Ένου. Άλλο πρόβλημα που ο Κέπλ αναφέρει είναι η δημιουργία μικρών φραγμάτων, στον Εύρο εννοείται, σε όλη τη διαδρομή του ποταμού, τα οποία φτιαχνόταν για να αυξηθεί η ροή του νερού και να τοποθετηθούν στα σημεία εκείνα πλωτή μήλη. Βλέπετε ένα είδος πλωτού μήλου. Ένα είδος. Πάντως είναι πλωτός. Αυτό ήταν κάτι που επέφερε δυσχέρειες στην αυσιπλοεία και στη μεταφορά εμπορευμάτων. Ο Τζέιμς Αλεξάνδερ τώρα περιγράφει με ποιον τρόπο βρέθηκαν οι Ρώσοι στην Ένω και την κατέλαβαν. Ο Άγγλος ναύαρχος Σελ Πούτνι Μάλκολμ, επικεφαλής του Βρετανικού στόλου στη Μεσόγειο, τότε που βρισκόταν στο Αιγαίο, έστειλε έναν κούριερ από την Ένω, φέρνοντας δέματα για τον Άγγλο πρόξενο στην Αδριανούπολη, με σκοπό αυτός να τα προωθήσει στη Βιέννη. Προωθημένα ρωσικά φυλάκια όμως στο Διδημότυχο, κατόπιν προφανώς εντολής του Ρώσου στρατηγού, τον συνέλαβαν, παρέλαβαν και άνοιξαν τα δέματα. Το γεγονός αυτό ήρθε στη γνώση του Άγγλου προξένου, ο οποίος έστειλε άτομα και παρέλαβαν τα δέματα και ζήτησε εξηγήσεις. Μαζί με αυτά δόθηκαν 1000 συγγνώμες, αλλά ο ταχυδρόμος δεν έκανε την εμφάνισή του στην Αδριανούπολη. 2 μέρες αυτός μετά βρήκε τρόπο και έστειλε μήνυμα ότι κρατεί το παρά την θέλησή του. Πίστευε δε ότι η ζωή του βρίσκεται σε κίνδυνο. Ο Άγγλος πρόξενος ξαναδιαμαρτυρήθηκε και απέτησε την απελευθέρωση του Έλληνα ταχυδρόμου. Οι Ρώσοι ανταπάντησαν ευγενικά ότι βεβαίως και θα επιστρέψει στην Ένω και μάλιστα με συνοδεία, για τον φόβο ατυχημάτων. Ναι, γράφει ο Τζέιμς Αλεξάνδερ, επέστρεψε, αλλά με μια στρατιωτική δύναμη που συνοδευόταν από 4 πυροβόλα, με τα οποία οι Ρώσοι σχεδίαζαν να καταλάβουν την Ένω και οδηγό προς αυτήν υποχρέωσαν να είναι ο ταχυδρόμος. Έτσι, μετά από ελαφρά αντίσταση, η Ένος έπεσε και αποκαταστάθηκε η επικοινωνία του ρωσικού στόλου της Μαύρης Θάλασσας με αυτόν του Αιγαίου που είχε διοικητή τον ναύαρχο Χέιδεν, γνωστό νικητή του Ναβαρίνου 2 χρόνια νωρίτερα. Με τις παρατηρήσεις αυτές βλέπουμε μέχρι που έφτασαν οι Ρώσοι όταν κατέλαβαν την Αδριανούπολη το 1829 και πώς αποκατέστησαν την επικοινωνία μεταξύ των 2 στόλων τους, της Μεσογείου και της Μαύρης Θάλασσας. Συνεχίζουμε εντάχει παρουσιάζοντας ονομασίες του κόλπου Ξηρού ή Σάρου ή Μέλανα ή Καρδιανού ή Ένου που βρίσκεται νότια και ανατολικά της Ένου και σχηματίζεται από την Χερσόνησο της Καλύπολης, όπως όλοι ξέρουμε, και τις ανατολικές ακτές πέριξ της Ένου. Χρονολογικά εκτινόμαστε από τον 15ο έως τον 20ο αιώνα. Αρχές του 15ου αιώνος, ο μάγιστρος Ιωάννης Καναβούτζης γράφει προς τον αυθέντην της Ένου και Σαμοθράκης, της οικογένειας των Γατελούζων, σχολιάζοντας το έργο του Διονυσίου Αλικαρνασσέα, που είναι σύγχρονος του Στράβωνος. Μιλάμε για 1ο αιώνα π.Χ. Γράφει λοιπόν ο Καναβούτσης, απόσπασμα βλέπετε. «Πόλης γάρεν ταύθα υπήρχεν εις ιστός, η δε κοινή λέγουση το ακροτήριον Κρυθέαν, και πάλιν από τούτου δηλεθήν των Αιγιαλών του κόλπου του Μέλανος, όν την ακαλούσε η κοινή κόλπων του Μαγαρισίου και της Ένου, και τα κύκλο της Ένου μέχρι Μαρονίας, έως ου πάλιν καταντήσει των έσων ποταμών», τον Έστω δηλαδή. Αυτή η περιγραφή και η γη πάσα λέγεται Θράκη. Ο πρώτος χάρτης που ξεκινούμε να δείχνουμε είναι ο χάρτης της Θράκης του Αβραάμ Ορτέλιους, που σχεδιάστηκε το 1585, Θράκη Βέτερης τύπους. Εδώ ο κόλπος ονομάζεται Μέλας ή Νίγκερ ή Καρδιανός, από το όνομα της μικρής πόλης Καρδία που βρίσκεται στο μυχό του κόλπου. Συνεχίζουμε με έναν ιταλικό χάρτη του 17ου αιώνα, ζωγραφισμένο επάνω σε ξύλο, αγνώστου χαρτογράφου, που εκτίθεται στο Μουσείο Μπενάκη,
Εδώ ο κόλπος ονομάζεται Γκόλφο τη Καρίντια, το Καρδία. Πηγαίνουμε στα 1701, σε ένα χάρτη του Edward Wells, δεν πολύ φαίνεται πολύ καλά εδώ, όπου ο κόλπος αναγράφεται ως μέλας βελ καρδιανού σύνους, μέλας ή καρδιανός κόλπος. Σε χάρτη του Henri Liébaud του 1727, ο κόλπος ονομάζεται Golfe de Melas και αναγράφεται ο μόνιμος μικρός ποταμός Μέλλας, φαίνεται, να εκβάλλει στο βόρειο τμήμα του μυχού του κόλπου, όπως και στον προηγούμενο χάρτη. Σε χάρτη του Guillaume de Lille, ξακουστός Γάλλος χαρτογράφος, τυπωμένος στο Άμστερνταμ το 1730, ο κόλπος αναγράφεται σαν Μεγκαρίς, για πρώτη φορά μετά από τον 15ο αιώνα. Είναι μια σπάνια ονομασία, όπως είδαμε, γι' αυτό και την αναφέρουμε. Θα τη συναντήσουμε όμως και κατόπιν. Σε αγγλικό χάρτη του Bowen του 1747, ο κόλπος αναγράφεται σαν κόλπος της Σάρου και σημειώνεται και χωριό με την ίδια ονομασία. Σάρος. Ακολούθως, σε χάρτη του 1771, υπό Ζανβιέ, ο κόλπος ονομάζεται Γκόλφ τη Μεγκαρίς, όπως το χάρτη του Ντελίλ, με το ομώνυμο χωριό να βρίσκεται επίσης στο μυχό του κόλπου, στη βόρεια ακτή του, φαίνεται. Τώρα, στο χάρτη του Ρίγα, στο γνωστό χάρτη του Ρίγα, το 1797, ο κόλπος ονομάζεται Μελανής ή Μαγαρέτς κόλπος. Τον βλέπετε μέσα στην έλλειψη την κόκκινη. Διακρίνονται δε τα χωριά Μεγαρίσκη και Καρδία με κεφαλαία γράμματα, όπως και ο Μέλλας ποταμός. Εμβόλυμα παρουσιάζουμε ένα χάρτη των νησιών Σαμοθράκης, Λίμνου και Ήμβρου, τον είδατε λίγο πριν. Ήταν των νησιών Σαμοθράκης, Λίμνου, Ήμβρου και των Πέριξ ακτών υπό τον Τρουγκέ και Ρακόρ του 1805, όπου εμφανίζεται η Ένος με λεπτομέρειο και ο κύκλος ονομάζεται Γκόλφ ντε Σάρος και Μέλλας Σίνους. Φαίνεται και το νοσοκομείο στο οποίο αναφέρεται της Ένου, στον οποίο αναφέρεται ο Βασίλειος Μιστακίδης πολύ αργότερα, το 1885. Η σημερινή περιοχή της Αλεξανδρούπολης δεν αναφέρεται καν σαν δεδέα γάτσα. Καταλαμβάνεται από αγροκτήματα. Τα ονομάζει στο χάρτη Μετερή. Στην Ένω διακρίνεται και η μονή Σκαλωτής. Μπορείτε να τη δείτε. Πηγαίνουμε σε ένα γαλλικό χάρτη του Πουαρσόν της συλλογής Νοταρά από το Βυζαντινό Χριστιανικό Μουσείο του 1821, όπου ο κόλπος ονομάζεται Γκόλφ ντε Σάρος και στο χάρτη διακρίνεται τοπονύμιο με την ονομασία Ρουίν ντε Σάρος, τα ερείπια δηλαδή της Σάρου. Στο χάρτη του περιηγητή και γεωλόγου Βίκε Σνέλ αναφερθήκαμε πριν, που εκδόθηκε το 1868 και που ήταν ο πλέον λεπτομερής μέχρι τότε, ο κόλπος ονομάζεται Γκόλφ ντε Σάρος και Μέλλας Σίνους. Αν παρατηρήσουμε, αναγράφεται και ακροτήριο ξηρού ή Ιμπριτζέ. Στην περιγραφή του ταξιδιού του Auguste Viquesnel, Voyage dans la Turquie d'Europe, αναφέρεται πως από την ακτή Ιμπριτζέ ξηρού εξήχθησαν 88 τόνοι σαμιού το 1846. Όχι από την Ένω, από το Ιμπριτζέ. Πάμε σε ένα ιδιαίτερο χάρτη. Είναι χάρτης διαχείρισης του Οθωμανικού χρέους. Διοίκηση Αδριανούπολης, είναι Ναζαρέτ Αντρινόπολη. Η διοίκηση διαχείρισης δημόσιου Οθωμανικού χρέους ιδρύθηκε το 1881, άρα ο χάρτης είναι του τότε ή του λίγο μετά. Εδώ ο κόλπος ονομάζεται Σάρος. Για πρώτη φορά το όνομα κόλπος Ξηρού, από όσο βρήκαμε, αναφέρεται σε χάρτη του 1908, γνωστό στους ερευνητές, που περιγράφει το βιλάι της Αδριανούπολης, τις εκκλησίες και σχολεία ελληνικά και βουλγαρικά. Σε Οθωμανικό χάρτη του 1907, να παρουσιάσουμε και ένα Οθωμανικό, αναφέρεται σαν Σάρος Κορφέζη. Ενώ σε εθνογραφικό χάρτη του 1912, σαν κόλπος Ξηρού. Τέλος, σε τουρκικό χάρτη του 1950, του νομού Αδριανούπολης, ο κόλπος ξαναεμφανίζεται με το παλιό όνομα Μααρίς Κορφέση. Κλείνοντας και ελπίζοντας να μην σας κούρασα, θέλω να καταλήξω ότι στο διάστημα 5 αιώνων ο κόλπος διατήρησε πολλά ονόματα, 4, τα οποία ερευνητές θα πρέπει να γνωρίζουν, να μελετούν και να συνεκτιμούν. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Εμείς ευχαριστούμε θερμά έτσι, για την πολύ ενδιαφέρουσα
ανάλυση σας με βάση χαρτογραφικό υλικό. Οπότε τώρα στο κλείσιμο της συνεδρίας ας δούμε αν έχουμε κάποιες ερωτήσεις. Να αφήσουμε, λέω, την πρώτη ανακοίνωση, γιατί δεν είναι ο κύριος Ριζόπουλος εδώ, οπότε δεν θα μπορούσε να απαντήσει. Πάμε λοιπόν στην δεύτερη ανακοίνωση του κυρίου Μπετσίδη, μορφολογική και σημασιολογική προσέγγιση των τουρκικής προέλευσης επωνύμων της Αλεξανδρούπολης. Παρακαλώ, κύριος Πετρίδης, περάστε στο βήμα, ναι, για να σας ακούμε και στο διαδίκτυο. Κύριε Μπετσίδη, πολύ γρήγορα, δύο σημεία μόνο. Αν δεν κάνω λάθος, είπατε ότι το Παπαδόπουλος είναι εξέλιξη του Παπάζογλου. Δεν ισχύει αυτό. Το Πούλος ως επίθετο από τα λατινικά προερχόμενο το έχουμε πριν από τους Οθωμανούς, πριν από τους Σελτζούκους και στον ελλαδικό χώρο, στα Βαλκάνια, το έχουμε και στον μικρασιατικό χώρο. Το Παπάζογλου είναι εκ του Παπάζου, όπως μου Ζήνεγλου, Παπάζογλου κτλ. Άρα δεν είναι εξέλιξη του Παπαδόπουλος. Είναι αρχικό, είναι μεσαιωνικό. Το δεύτερο είναι το Καραμανίδης, λεπτομέρεια θα μου πείτε τώρα, θα ήταν Καραμανλής, αν ήταν από την Καραμανία. Επίσης το Καχραμάν, επειδή στην Ανατολία το χου προφέρεται και προφέρεται γερά, χωριάτικα που λέμε, γι' αυτό και έχουμε και το επίθετο Καχραμανίδης. Ενώ το Καραμανίδης είναι, κατά τη δική μου εκτίμηση, επιτρέψτε μου, είναι από το Καραμάν σαν μαύρος. Αυτό τους πρώτους αιώνες, τους 2 πρώτους αιώνες χρησιμοποιείται κατά κόρον, γι' αυτό και έχουμε στα Οθωμανικά κοιτάπια, έχουμε παράδειγμα το Μουσλίμ, που είναι ο μουσουλμάνος, και το Μουσουλμάν, που είναι σαν μουσουλμάνος. Αυτός που φέρεται σαν μουσουλμάνος. Εξού και το Καραμάν. Και για την έρευνά σας που να συνεχίσετε, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα, να πάρετε και τα ευτράπελα, γιατί έχουμε και τέτοια στα επώνυμα που ήρθαν εδώ. Αυτός που ήταν Χανετζής το έκανε Ξενοδοχίδης, αυτός που ήταν ο Στάμπασης Μάστορας το έκανε Αρχιτεκτονίδης, αυτός που είχε μαύρα φρύδια το έκανε Καρακασίδης, δηλαδή Καρακάσου. Γιουζέλογλου έκανε Μορφόπουλος. Έτσι, Μελανοφρύδης. Το Μπαχάρογλου της κυρίας Μπαχαρίδου ήταν Μπαχάρογλου, έγινε Μπαχαρίδης από την Άνοιξη. Επίθετα τα οποία προέρχονται από παρονίμια, δηλαδή παρατσούκλια. Το επίθετο τοπούζης, που είναι από το τοπούζ που είναι το μπαστούνι. Ναι, όχι, υπάρχουν αυτά. Εγώ σας λέω μόνο αυτά που είναι λίγο έτσι τραβηγμένα. Ναι. Στη μετάφρασή τους τα κάναμε πολύ ελληνοπρεπή. Πιστέψαμε ότι τα κάναμε ελληνοπρεπή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Υπάρχουν και άλλα που έμειναν αμετάφραστα για λόγους ότι ήταν, ας πούμε, πολύ υβριστικά. Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα στην ανακοίνωση της κυρίας Παπαχατζίδου, έτσι που εντόπισε μια, ας πούμε, πολύ νεότερη διαδικασία διατροφικών συνηθιών στην Αλεξανδρούπολη, μαγκάλια στον δρόμο την παραμονή της πρωτοχρονιάς, ανθρωπολογικές προσεγγίσεις στο σύγχρονο αστικό χώρο της Αλεξανδρούπολης, ερωτήσεις, τοποθετήσεις. Παρακαλώ, ελάτε αν θέλετε πάνω για να σας ακούμε και στο διαδίκτυο. Κυρία Αδαμίδου. Θα ήθελα να αναφερθώ σε αυτήν την τοποθέτηση για τα μαγκάλια. Εάν καταλαβαίνω ότι πρόκειται να γίνει σαν ένα αντικείμενο μελέτης, σαν στοιχείο λαογραφικό, σαν μια δράση σαν λαογραφία στην Αλεξανδρούπολη. Θέλω να πω το στοιχείο που το έχω από προφορική μαρτυρία και εγώ το έζησα ως επιχειρηματίας διαδεχόμενη τους γονείς και τους παππούδες μου στο χώρο των εμπορικών στην Αλεξανδρούπολη, ότι τα μαγκάλια δεν ήταν διαδεδομένο σε όλη την πόλη, στις γειτονιές της πόλης, αλλά τα μαγκάλια ήταν στο τέλος του χρόνου από τους εμπόρους της περιοχής, όπου έπρεπε να μείνουν για να εξυπηρετήσουν την πελατεία στη λήξη της χρονιάς και δούλευαν έως αργά, με αποτέλεσμα στο τέλος για τους ίδιους και μεταξύ τους να ευχαριστηθούν που τελείωσε ακόμη μια χρονιά εμπορική, ένα κλείσιμο της χρονιάς,
ανάβανε τα μαγκάλια και κερνούσαν όσους είχαν μείνει τότε, και γι' αυτό τα μαγκάλια σήμερα είναι στην περιοχή και την οδό εμπορίου. Που σημαίνει ότι ήταν ένα έθιμο, μια συνήθεια που την είχαν ξεκινήσει οι έμποροι, οι καταστηματάρχες που πουλούσαν κυρίως τροφή, προϊόντα διατροφής. Από εκεί και πέρα, σήμερα το έχουμε περισσότερο και στα περισσότερα καταστήματα, αλλά υπάρχει, δηλαδή, άμα ξεκινήσετε, ας πούμε, την έρευνα, υπάρχουν φωτογραφίες της εποχής όπου φαίνονται τα καταστήματα. Φυσικά, εκείνη την περίοδο, στο τέλος του χρόνου, τώρα είμαστε στον μήνα Δεκέμβριο, έχει κρύο, οπότε γι' αυτό είναι και τα μαγκάλια. Και επειδή αυτό γινόταν έξω, τα περισσότερα καταστήματα είχαν ακόμη και τα προϊόντα τους, όσο αφορά προϊόντα τροφής, έξω κρεμασμένα από τα καταστήματα. Οπότε έξω γινόταν και ξεκίνησε αυτό το έθιμο. Δεν υπήρχε στους δρόμους της Αλεξανδρούπολης και δεν υπήρχε αυτό το έθιμο όσο από αναφορές από τους πρόσφυγες που έχουν έρθει ως έθιμο. Μετά αυτό εξελίχθηκε και βέβαια διανθίστηκε με την κατοικία πλέον εδώ, με τη μεταφορά των κατοίκων από τον Βόρειο Εύρο, όπου έρχονται μετά και τα έθιμα του Βορείου Εύρου στην Αλεξανδρούπολη. Αλλά αν ξεκινήσει ως έθιμο, ας πούμε, Αλεξανδρούπολης, είναι ένα έθιμο των εμπόρων που ασχολούνται με την πώληση της τροφής στην πόλη. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Έχουν ζητήσει το λόγο ο κύριος Σταμπουλίδης, ο κύριος Μαρβούνης και η κυρία Κάλτσου. Ο κύριος Σταμπουλίδης πρώτα. Συμπληρώνοντας όλα, επειδή λόγω ηλικίας το έζησα από τον μπαμπά που είχε μαγαζί στην Εμπορίου και υπάρχει ακόμα στο παλιό Χαρβαδοποιείο που γκρεμίστηκε σαν οίκημα. Το θυμάμαι ότι το ξεκινήσαν εκεί, πολύ σωστά υπόθηκε. Απλά εγώ ξέρω ότι ο μπαμπάς που ήταν ξυλουργός έβαζε τα ξύλα για να ανάψουν τα μαγκάλια. Ο Βουτσινάς που είχε τα ζαρζαβάτια και τα φρούτα έφερε τα ζαρζαβάτια και τα φρούτα. Ο Τσελιγκόπουλος και οι υπόλοιποι, ο Κετσεζής και τα λοιπά, που είχαν οι παλιοί τους θυμούνται σαν ονόματα, που ήταν το χασάπικα, φέρναν τα κρέατα. Και αυτό ήταν ένα ευχαριστώ στους κατοίκους που στηρίζαν εκείνες τις μέρες με τις αγορές τους τα Χριστούγεννα και την επερχόμενη Πρωτοχρονιά. Αυτό θυμάμαι εγώ τουλάχιστον προσωπικά, γινόταν στην Εμπορία, όπως πολύ καλά υπόθηκε. Απλά ήταν μια και δική μου προσωπική μαρτυρία, την οποία την έζησα από την Εμπορία, που εκεί ήταν η καρδιά, λέω, είχα προηγουμένως και από το σούπερ μάρκετ Τετεωσιάν, ήταν όλη η περιοχή, το οποίο έθιμο στην πορεία φυσικά και άλλαξε και φυσικά θα αλλάζει, γιατί οι συνθήκες αλλάζουν και διαφοροποιούνται. Και ήταν τελείως δωρεάν για όλο τον κόσμο της Αλεξανδρούπολης, της τότε Αλεξανδρούπολης, της δεκαετίας τέλη 70 προς αρχές 80. Πιο πριν εγώ δεν το θυμάμαι. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Θέλετε να είστε τελευταίος για να τα... Ναι. Ωραία. Κυρία Κάλτσου, να συνοψίσετε. Η ώρα είναι λίγο περιορισμένη, αλλά είναι ωραίο να τα συζητήσουμε. Λοιπόν, πράγματι, να διαφημίσουμε και λίγο τα γένια μας. Σε μια εκπομπή στο ραδιόφωνο της Εκκλησίας, που καλούμε κόσμο συναντήσεις με την ιστορία της Αλεξανδρούπολης και υπάρχουν μαρτυρίες από μνήμες που έχουν οι καλεσμένοι. Λοιπόν, σε μία από αυτές τις εκπομπές αναφέρθηκε και το θέμα των μαγκαλιών. Και ο κύριος που ήταν καλεσμένος, συγκεκριμένα έτυχε ο κύριος Τσινταράκης, το είπε πάρα πολύ ωραία και το παρουσίασε και το εντόπισε. Όταν χινόταν παραμονή Πρωτοχρονιάς, που όλος ο κόσμος είχε παραγγελίες για κρέατα, επειδή ήταν βράδυ μεν, δεν χαλούσαν τα κρέατα, έπρεπε με κάποιο τρόπο να τα συντηρήσουν και να ετοιμαστούν οι έποροι. Άρα, λοιπόν, όλο το βράδυ προς το τέλος του χρόνου, κυρίως πριν από τα Χριστούγεννα,
ξεκινούσαν και να καταναλώνουν τα κρέατα. Έτσι λοιπόν δέχονταν παραγγελίες, εκεί για να ετοιμάσουν, για να είναι έτοιμοι την επομένη καθόταν στα μαγαζιά τους, οπότε σιγά σιγά ρίχνανε και κανένα για να ζεσταθούν στο μαγκάλι, ρίχνανε και κάνα κομματάκι κρέας που είχαν οι κρεοπόλες και έτσι σιγά σιγά κοντά σε αυτούς έγιναν όλα αυτά. Τέλος πάντων, αυτό είναι πρόσφατο και μπορεί να εμπλωτιστεί. Να κάνω και μία ερώτηση στο τέλος στον κύριο Παπαδόπουλο για να μην μετά, πρώτα ο κύριος Βαρβούνης. Για το θέμα. Ωραία. Μισό λεπτάκι, έχει σηκώσει χέρι ο κύριος Βαρβούνης. Οκ. Πάντα για τη συγκεκριμένη ανακοίνωση. Ωραία. Ο κύριος Μερκούρης. Ωραία. Καλά, ο κύριος Βαρβούνης και η κυρία Κάλτσο να παραμένουν μετά για μια μικρή αποφώνηση στο τέλος του συνεδρίου. Και σε άλλες πόλεις, δεν είναι μόνο εδώ. Λοιπόν, έχω την ειδοποίηση ότι τα μαγκάλια, και εδώ είναι το θέμα της διεπιστημονικότητας προσέγγισης ενός θέματος, δεν αφορά μόνο την Αλεξανδρούπολη. Αφορά όλη την Ελλάδα, όλη τη Βαλκανική και έχει να κάνει με πανάρχια έθιμα όπως είναι οι ανέμακτες και οι αιματερές σπονδές. Οπότε δεν νομίζω, μπορεί βέβαια οι επαγγελματίες να το έκαναν, αλλά στην υπόλοιπη Ελλάδα και στην υπόλοιπη Βαλκανική έχουν να κάνουν με ένα έθιμο που κρατάει από την αρχαίος χρόνος. Ευχαριστώ. Ναι, εντάξει, εδώ το ενδιαφέρον είναι ότι συνδέεται με τα εμπορικά βέβαια μαγαζιά. Λοιπόν, υπάρχει κάτι άλλο. Ωραία. Ο κύριος Βαρβούνης, λοιπόν. Πάντα για τη συγκεκριμένη ανακοίνωση μιλάμε. Λοιπόν, τώρα στο τέλος θα γίνω λίγο δυσάρεστος, αλλά πρέπει να συμβαίνουν και αυτά. Πρώτα απ' όλα, νομίζω ότι πρέπει να χρησιμοποιούμε σωστά την ελληνική γλώσσα. Τα συνέδρια δεν διενεργούνται, διεξάγονται. Διενεργούνται έρευνες. Εντάξει. Δεν διαφημίζουμε τα γένια μας, τα ευλογούμε. Έτσι, με συγχωρείτε, αλλά... Λοιπόν, τώρα, επί της ουσίας, για αυτό το οποίο είπατε. Πρώτα απ' όλα, δράτωμα από αυτό που είπε ο τελευταίος κύριος εκεί που μίλησε, δεν έχει καμία απολύτως σχέση με τις αιματηρές θυσίες. Οι αιματηρές θυσίες είναι θυσίες, αυτά τα κουρμπάνια, που υπάρχουν βέβαια σε όλη τη Βαλκανική και οι οποίες δεν έχουν σχέση με την αρχαία Ελλάδα. Οι δικές μας αιματηρές θυσίες έχουν να κάνουν με την καταγωγή του χριστιανισμού που είναι η Ιουδαϊκή. Δηλαδή έχουν να κάνουν με τις θυσίες των Εβραίων. Έτσι. Το ότι κάνανε θυσίες και οι αρχαίοι Έλληνες δεν σημαίνει ότι εδώ μας ήρθε από την αρχαία Ελλάδα, γιατί θυσίες αιματηρές κάνουν σε όλο τον κόσμο. Παντού. Είναι παγκόσμιο φαινόμενο. Πρώτον. Δεύτερον, όλες αυτές οι παρατηρήσεις που έγιναν οι τοπικές, εδώ το κοινό το άλλο δεν είναι έτσι, είναι αλλιώς και τα, οφείλονται στο γεγονός ότι εσείς παρουσιάσατε αυτό το πράγμα μέσα από μια εντελώς συγχρονική διάσταση της κοινωνικής ανθρωπολογίας. Δηλαδή, πώς λειτουργεί σήμερα, τώρα, στην Αλεξανδρούπολη. Έτσι δεν είναι? Πώς λειτουργεί? Και είπατε όλες αυτές τις ωραίες παρατηρήσεις που είπατε, λειτουργεί έτσι κι αλλιώς. Όμως, όταν εξετάζουμε ένα τέτοιο πράγμα, πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη μας αυτό το οποίο λέμε πάρα πολλά χρόνια, το διάλογο λαογραφίας και κοινωνικής ανθρωπολογίας. Εάν χρησιμοποιούσατε αυτή τη διαλεκτική σχέση, θα μπορούσατε να το δείτε και ιστορικά. Δεν το είδατε ιστορικά. Ιστορικά, λοιπόν, έχουν απόλυτο δίκιο αυτό το οποίο λένε, διότι είναι η εμπειρία της πόλης. Η άποψή μου, λοιπόν, είναι ότι ένα τέτοιο θέμα για να εξεταστεί, θα έπρεπε να εξεταστεί και ιστορικά. Και μάλιστα θα έπρεπε να εξεταστεί με αυτό που λέμε ιστορικοσυγκριτική μέθοδος. Δηλαδή, τι διαφορές και τι ομοιότητες έχουν τα μαγκάλια της Αλεξανδρούπολης την παραμονή της Πρωτοχρονιάς με τα μαγκάλια της Κομοτηνής την Τσικνοπέμπτη. Διότι εγώ 36 χρόνια που είμαι στην Κομοτηνή, με ίδιο τρόπο βλέπω και τα μαγκάλια της Τσικνοπέμπτης να λειτουργούν, αν εξαιρέσουμε τις παραδοσιακές φορεσιές και τα κάλαντα. Όλη η άλλη λειτουργικότητα που περιγράψατε είναι η ίδια. Και να σας πω την αλήθεια, δεν ξέρω εάν γίνεται αυτό και σε άλλες θρακικές πόλεις. Πιθανότητα να γίνεται.
Είτε την Τσικνοπέμπτη, ή μπορεί να γίνεται και εδώ στην Αλεξανδρούπολη, δεν το ξέρω. Εγώ όλες τις Τσικνοπέμπτες είναι εργάσιμες για μας, είμαι στο Πανεπιστήμιο, οπότε ξέρω τι γίνεται όμως στην Κομοτηνή. Άρα, εκείνο το οποίο κατά την άποψή μου χρειάζεται και πιθανότατα να το χρησιμοποιήσετε αυτό όταν θα ολοκληρώσετε το κείμενο για να το δώσετε για τα πρακτικά, είναι να το εξετάσετε και από άλλη μεθοδολογική σκοπιά. Δηλαδή, να χρησιμοποιήσετε και άλλη μεθοδολογία, η οποία θα σας βοηθήσει να το δείτε ιστορικά αυτό το πράγμα. Διότι καλό είναι αυτό το οποίο λέτε σήμερα, πώς λειτουργεί σήμερα. Πολύ ωραίο είναι. Αλλά εάν δεν το δούμε και ιστορικά, χάνουμε ένα μεγάλο κομμάτι της ουσίας αυτού του πράγματος, πώς εξελίχθηκε. Πρέπει λοιπόν, κατά την άποψή μου, είχατε κάνει επιτόπια έρευνα, δηλαδή συνεντεύξεις είχατε πάρει γι' αυτό. Πάρτε και συνεντεύξεις από παλιότερους για να το συνδυάσετε αυτό το πράγμα. Και βεβαίως πρέπει να το δείτε και συγκριτικά. Γιατί δεν είναι μόνο στην Αλεξανδρούπολη τα μαγκάλια, είναι κι αλλού. Πώς λειτουργεί αυτό το πράγμα? Διότι διαφορετικά δίνονται ψήγματα, τα οποία όμως είναι ασύνδετα μεταξύ τους, δεν είναι συμβατά ώστε να τα δούμε στην ολότητά τους. Αυτό ως γενική παρατήρηση. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε εδώ κοντά για την αποφώνηση μαζί με την κυρία Κάλτσου. Περνάμε... ναι, αν θέλετε. Περνάμε λοιπόν στην ανακοίνωση της κυρίας Δαλακούρα και του κυρίου Μπουρμπάδη για το Λογογραφικό Μουσείο της Καπαδοκικής Εστίας, αν υπάρχει κάτι. Ωραία. Βλέπω μας επηρεάσαν τα μαγκάλια μεσημεριάτικα. Λοιπόν, και την ανακοίνωση του κυρίου Παπαδόπουλου για την ΕΝΟ με βάση το χαρτογραφικό υλικό. Η κυρία Κάλτσου, πάρα πολύ ωραία, θα μείνετε μετά εδώ με τον κύριο Βαρβούνη. Κύριε Παπαδόπουλε, ένα ερώτημα. Βλέποντας τους χάρτες που είδατε, που μελετήσατε, που έχετε εντοπίσει, έχετε εντοπίσει κάποιο σημείο για την Αλεξανδρούπολη, για το ΔΔΑΓΑΤΣ να εμφανίζεται? Και από πότε? Εκτός από αυτό που είπατε, στα 1805 νομίζω, σε ένα χάρτη που παρουσιάσατε, που κάπου υπάρχει και ένα σημείο εδώ στην περιοχή. Τα κόκκινα βράχια. Ωραία, ωραία. Ελάτε να το πείτε. Ελάτε από εδώ για να το πείτε. Δεν έκανα κάποια μελέτη για την Αλεξανδρούπολη ειδική. Αυτό που πρόσεξα είναι ότι στο χάρτη αυτό δεν υπάρχει το ΔΔΑΓΑΤΣ. Και είναι και ένας λεπτομερής χάρτης. Υπάρχει όμως και φαίνεται ένα τοπονημίο Terre Rouge, όπου είναι τώρα περίπου τα κόκκινα βράχια, δηλαδή κόκκινη γη. Από τους υπόλοιπους φαντάζομαι ότι θα υπάρχει μετά το 1900, λίγο πριν το 1900 θα υπάρχει το ΔΔΑΓΑΤΣ. Αλλά πιο πριν όχι. Αυτά. Μόνο. Κάτι άλλο? Okay. Να κατεβώ. Λοιπόν, ήρθε όπως ξέρετε και είδατε και το τέλος και έχουμε και μία κόπωση και πεινάμε κιόλας, είναι μεσημέρι. Παλιά όταν τελείωνε ένα παραμύθι, ξέρετε από αυτά τα τελείωτα παραμύθια που λέγανε και διαπιστώναν ότι έχουν όλοι κόπωση, λέγανε πολλά είπαμε και η ώρα πέρασε και τα παιδιά νηστάξαν. Κι άλλα σιώνται, κι άλλα ξιώνται, κι άλλα μπρούμητα κοιμώνται. Λοιπόν, σε παρόμοια κατάσταση περίπου είμαστε κι εμείς, ήρθε η ώρα να τελειώσουμε. Εγώ δεν έχω πολλά πράγματα να πω, θα μιλήσετε εσείς. Εκείνο που ήθελα να πω μόνο μία γενική αυτή είναι ότι τούτο το συνέδριο, όπως και όλα τα άλλα τα συνέδρια, δίνουν ψήγματα επιμέρους, τα οποία είναι προς αξιοποίηση και θα αξιοποιηθούν μόνο εάν στο μέλλον συντεθούν. Η εποχή των μεγάλων συνθέσεων, ιστορία της Αλεξανδρούπολης,
δεν είναι η δική μας η γενιά. Εμείς τις βρήκαμε αυτές τις συνθέσεις, τις προηγούμενες γενιές, και έπρεπε να φέρουμε στο φως νέο υλικό, ώστε οι επόμενες γενιές να κάνουν τις μεγάλες συνθέσεις. Αυτή τη δουλειά κάνουμε τώρα. Και αυτή τη δουλειά κάνουν και όλα τα τοπικά συνέδρια. Γι' αυτό δημοσιεύουμε και τα πρακτικά. Εκείνο που αποτελεί την ιδιαιτερότητα του δικού μας συνεδρίου ήταν ακριβώς αυτό που είπα και στην έναρξη. Η διασύνδεση με την εκπαίδευση και η προσπάθεια να αξιοποιηθούν αυτά τα πράγματα στο πλαίσιο μιας πατριδογνωσίας, η οποία είναι ανάγκη όχι μόνο επιστημονική, αλλά και ανάγκη εθνική. Να μάθουμε τον τόπο μας, να τον γνωρίσουμε τον τόπο μας, για να τον ξανααγαπήσουμε. Εμείς εδώ προφανώς τον αγαπάμε. Οι νεότερες γενιές, όπως ξέρετε, όταν ακούσουν τέτοια πράγματα, λένε καλά, εντάξει. Τίποτα άλλο καινούριο έχεις να μας πεις. Πρέπει λοιπόν να τον ξανααγαπήσουμε τον τόπο μας. Και αυτός ήταν ένας βασικός στόχος του συνεδρίου. Τώρα, τα οργανωτικά, η καθήλυνα αρμόδια. Εγώ θέλω να χαιρετήσω όλα τα προεδρία, εσάς, τους εισηγητές, δηλαδή τους επιστήμονες, τους ερευνητές. Θέλω να πω ένα ευχαριστώ στην Ένωση που προεδρεύω, στα μέλη. Άμα υπάρχει δυνατότητα να τα αναφέρω, έτσι, να πω τα μέλη. Όχι. Λοιπόν, επίσης στον Ερυθρό Σταυρό θέλω να πω ένα ευχαριστώ που ήταν ένα τριήμερο εδώ πέρα μαζί μας. Και εύχομαι και του χρόνου να είμαστε όλοι μαζί σε αυτή τη δράση, σε αυτό το επιστημονικό έργο, με όλους εσάς που θέλετε να εδραιώσετε αυτή τη σχέση με το συνέδριο και επίσης ευχαριστώ όλους όσους συμμετείχαν και χωρίς να φαίνονται στο συνέδριό μας, χωρίς να έχουν πολύ φανερή παρουσία. Συνεπώς, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας, για την υπομονή σας, για την αντοχή σας, όλους τους συνέδρους και με το καλό να ξαναβρεθούμε του χρόνου εδώ, στο 5ο Εγκόμιον Αλεξανδρουπόλεως, που ελπίζουμε ότι θα έχουμε και τα πρακτικά και του περασμένου και αυτού τυπωμένα. Κάθε χρόνο δίνουμε και τα πρακτικά έτοιμα. Φέτος δεν τα είχαμε, διότι δεν ανταποκρίθηκαν όλοι οι συγγραφείς να τα στείλουν. Αλλά θα τα έχουμε, ελπίζω, του χρόνου και η φετινή θα λάβετε μια ειδοποίηση για να τα στείλετε τα κείμενα, ώστε να προχωρήσουμε και στην εκτύπωσή τους. Καλό μεσημέρι και καλή συνέχεια στα ειρηνικά σας έργα.